Ονομάζομαι Πάνος του Επίδυτου Χρήστος, του Γεωργίου, κατάγομαι από το Αμπελοχώρι Ιωαννίνων και γεννήθηκα το 1942. Ήτανε τα πέτρινα χρόνια. Ο πατέρας μου ήταν φυλακές και εξορίες όλα αυτά τα χρόνια μετά τον εμφύλιο και η οικογένεια έχει πάρα πολλά προβλήματα. Σπάνια θυμάμαι βραδιές που δεν μας χτυπούσαν την πόρτα, η ασφάλεια. Η τοπική χωροφυλακή ήταν μαζί με τους τεατζίδες τότε. Λοιπόν, μας έχουν σπάσει 2-3 φορές την πόρτα. Λιλατούσαν το μαγαζί, είχαν μαγαζί, ο πατέρας μου, ο αδερφός μου. Πάρα πολλές περιπέτειες είχαμε. Εγώ μπήκα το 1953, άρχισα να ασχολούμαι με τα πολιτικά και την ιδεολογία πρακτικά. Είχα γυρίσει από ψάρεμα, πήγαινα στον Άρακτο για ψάρεμα. Και βλέπω τον πατέρα μου στο ραδιόφωνο, είχαμε ένα μικρό ραδιοφωνάκι στο μαγαζί, ήταν παντοπολίου, καφενείο, τα πάντα. Γενικό εμπόριο, τα πάντα στα χωριά, όπως είναι στα χωριά. Ήταν κλαμμένος. Του λέω, τι έπαθες πατέρα, τι έγινε? Μου λέει, πέθανε ο Στάλιν. Ποιος ήταν ο Στάλιν, πατέρα? Έλα εδώ, μου λέει, πήγαμε σε ένα τραπέζι, καθίσαμε. Μου μίλησε για τον Στάλιν, μου μίλησε για τον καπιταλισμό, για τον σοσιαλισμό, για τη Σοβιετική Ένωση, για την εργατική τάξη. Εκεί πήρα τα πρώτα μαθήματα, χωρίς να καταλαβαίνω βαθιά τα πάντα. Ήξερα ότι υπάρχει η καπιταλιστική κοινωνία, η δυτική κοινωνία και η σοσιαλιστική κοινωνία με τη Σοβιετική Ένωση και τις σοσιαλιστικές χώρες. Είχαμε πάρα πολλές περιπέτειες, δηλαδή έζησα το να παίρνω τον πατέρα μου να τον πάνε για εκτέλεση. Αυτό τα γράφω μέσα στο βιβλίο όλα αυτά. Τον αδερφό μου τον μεγάλωνε τότε 16-17 χρονών, ήταν ο Βασίλης, ένας από τα αδέρφια μου, δεμένος σε μια κολόνα πέτρινη, να το χτυπάνε με τη φορτωτήρα. Φορτωτήρα είναι αυτή που είχαμε μολάρια που μεταφέραμε στο χωριό. Είχαμε 18 χιλιόμετρα για να πηγαίνουν να φέρουν τα πράγματα για το μαγαζί, για την εξυπηρέτηση στο χωριό κτλ. Και να τη φορτώνουμε, ένας άνθρωπος φορτώναμε με την εμμυρία, βάζαμε τη φορτωτήρα, ένα στήλος με μια διχάλα και φορτώναμε και από την άλλη μεριά. Να το χτυπάνε. Λοιπόν, αξίζει τον κόπο να σας πω και την ιστορία. Μετά τον πήρανε. Στο χωριό μας είχε μια πλαγιά σε μια ανηφόρα. Είναι 850-880 μέτρα, είναι 900 μέτρα είναι υψόμετρο. Και να πηγαίνω προς τα πάνω, προς τον προφήτη Ηλία, κοντά η μάνα μου και εγώ. Τη μάνα μου την πυροβολούσα στα πόδια με αλάτι, χοντρό αλάτι. Και έξω από το χωριό ήταν 4-5 σπιτάκια, στην Παπάλια τη λέγαμε εκεί. Κλείνωνε τον αδερφό, εγκαταλειμμένα τα σπιτάκια αυτά. Κλείνουν τον αδερφό μου σε ένα και στο άλλο εμάς. Σε λίγο πυροβολούν 2 φορές και μετά από λίγο και άλλη μια φορά. Ο μεν αδερφός μου νομίζω ότι καθαρίσαν εμάς, εμείς τέλος πάντων. Μετά από 2 ώρες ήρθε μια γυναίκα που είχε τα γηδοπρόβατα εκεί κοντά και μας ελευθέρωσε. Μπορώ να σου πω πολλές ιστορίες τέτοιες, δεν νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Ήρθα να πάρω τον πατέρα μου. Μια εβδομάδα πριν είχαν εκτελέσει ένα φίλο τον πατέρα μου 700 μέτρα έξω από το χωριό και τον είχαν βάλει εκεί, αφήσει το θάψη. Μπαίνουνε μέσα, ένας ήταν γνωστός από τα Άγνοντα, ένας τσαγκάρης. Μπαίνω μέσα, ο πατέρας μου καθόταν στον πεζαχτά με τα δευτέρια του και εγώ καθόμουν πάνω σε ένα σακί με φασόλια, θυμάμαι. Μπήκαν μέσα αυτοί με τους μπερέδες εδώ και με τα όπλα στα χέρια, 7 άτομα ήταν. Λοιπόν, καλώς τα παιδιά τους, λέει ο πατέρας μου. Τι θα να σας κεράσουμε, λέει, τίποτε δεν θέλουμε. Και μπήκε μέσα στο ψαχνό. Πειράσαμε από το φίλο σου τον Αχιλλέα, αυτόν που είχαν εκτελέσει. Και μας παραπονέθηκε, λέει, ότι δεν μπορεί να καθίσει μόνος του. Και διάλεξε σένα. Ήταν ατάραχος, ήταν φοβερός. Θα το δείτε στο βιβλίο, φοβερός ο πατέρας μου. Λέει, και που τον βάλατε τον άνθρωπο που λέει μόνο του. Το παραπονό του εξέφρασε, έτσι.
Λοιπόν, λέει διάλεξε ένα. Και πάλι σηκώ στο κεφάλι και ποιο θα διαλέξει ρε Βασίλη, τον υπεύθυνο το λέγανε Βασίλη, το φίλο του θα διαλέξει. Μου λέει πήγαινε παιδί μου στο σπίτι να μου ετοιμάσει η μάνα σου ένα σακούλι με λίγο ψωμί και λίγα ρογαλάκια, όπως το έκανε πολλές φορές που τον πέρανε. Ανεβαίνοντας εγώ την ανηφόρα για να πάω στο σπίτι, έκλειγα. Στον δρόμο με σταματάει η πυθυρά του μεγάλου του αδερφού μου, ήταν μια ανδρογίνηκα. Μου λέει τι έπαθες, μου λέει, του λέω πάνε να εκτελέσουν τον πατέρα. Χωρίς να μου πει κουβέντα γυρίζει και εξαφανίστηκε. Εγώ πήγα πάνω, τεμαστήκα, γύρισα κάτω, παίρνω τον πατέρα μου, πίσω εγώ, χωρίς αλυσίδες, χωρίς τίποτα τον είχαν και κατεβαίνουμε να τον πάρουμε προς τα Άγνοντα. Μόλις φτάσαμε, πριν βγούμε στο χωριό, στο τελευταίο σπίτι, είχε μαζέψει πάνω από 30 γυναίκες, στην ποδιά τους κρατούσαν πέτρες και μια πέτρα στο χέρι. Και λένε, για να περάσετε θα πρέπει να μας σκοτώσετε όλες. Και τον αφήσανε. Πήγαμε μέχρι την τρίτη τάξη του γυμνασίου στην Άγνοντα. Και εκεί συνέβη το εξής. Ένας που είχε χαρτικά, βιβλιοπωλείο, έφερε και τις εφημερίδες. Ήταν δημοκρατικός, ήταν κεντρώος. Του λέω ρε Βασίλη, να βγει δεν τη φέρνεις. Μου λέει ποιος θα την πάρει εδώ, μου λέει η Σπυριδούλα το Κολυσκαλίδη και η Δήμητρα Ζάραγκα. Αυτές δεν έχουν και να την πάρουν. Του λέω μπορεί να τη φέρεις να την παίρνω εγώ. Πώς μπορεί, την έφερνε κρυφά. Την έπαιρνα κρυφά, την έδινα στη Σπυριδούλα, αυτή στη Δήμητρα τη Ζάραγκα, αυτή σε έναν παπά στις Χτιστάδες, τον Παπαλένη και ο Παπαλένης στο χωριό μου, στον πατέρα μου. 8 Μάρτη ήτανε, στα μέσα της χρονιάς δηλαδή, πήγαμε μια μέρα, τον είδα λίγο έτσι σχολωμένον το βιβλιοπόλι, αλλά δεν μου είπε τίποτε όμως. Πήρα την εφημερίδα, τη δίπλα όπως πάντα την έβαλα, φορούσαμε καπέλα εκείνη την εποχή. Στο καπέλο, για να πάω στο σπίτι μου, περνούσα μπροστά στο προάβλιο του γυμνασίου. Μόλις βγήκα από τη γωνία του γυμνασίου, στο προάβλιο ήταν ο γυμνασιάρχης, ο διοικητής της χωροφυλακής, ο Αρμενιάκος, ο Βασίλης Αρμενιάκος, ένας χωροφύλακας και 2 καθηγητές. Αμέσως ήρθε ο χωροφύλακας, με πιάνει από εδώ, βγάζει το, ήξερε ότι την είχα πάνω στο καπέλο, την αυγή. Άρχισε ο γυμνασιάς να ουρλιάζει, μουλάιρα έλεγε, μουλάρι θα να πει, μουλάιρα έλεγε. Ο γέρος ο γυμνασιάρχης διαβάζει την καθημερινή, εσύ την εφημερίδα το παραπέτασμα, δεν μίλησε καθόλου. Αυτός ούρλιαζε, έφυγα μετά, δεν πήγα στο σπίτι μου. Λοιπόν, την άλλη μέρα πήγα και ήρθε ένας καθηγητής και μου λέει 2 μέρες αποβάλισε. Πήγα στο χωριό, γύρισα πάλι την άλλη μέρα. Ο πατέρας μου δεν ήταν. Ο πατέρας μου ήταν τότε στα Κύθυρα νομίζω, για 1-2 εβδομάδες. Τον πήγαν εξορία στα Κύθυρα. 56, ναι. Ήταν πριν από τις εκλογές το 56. Λοιπόν, όχι, το 57, μετά τις εκλογές, 1 χρόνο μετά. Γυρίζοντας την άλλη μέρα, με διώχνουν από το γυμνάσιο της Άγναντας. Εντάξει, πήγα στο χωριό μου, είχε έρθει ο πατέρας μου, εντωμεταξύ γύρισε ο πατέρας μου, 1-2 εβδομάδες τον είχα πάει εκεί. Λοιπόν, γύρισε ο πατέρας μου, παίρνω το αποδεικτικό και πάω στη Ζωσεμαία. Εκεί που πήγα να γραφτώ, και εδώ έχω ένα λάθος στο βιβλίο μέσα, πήγα να γραφτώ, ήταν ένας καθηγητής της μουσικής, θυμάμαι πώς το λέγανε, δεν έχει σημασία, ο οποίος λέει αυτός θα μας κάνει γιάφκα, ήρθε εδώ πέρα. Και γυρίζω ο γυμνασιάρχης και αυτό έχω ένα λάθος, Βολονάκης γράφω μέσα, Βολονάσης λεγότανε, ούτε στη δεύτερη έκδοση δεν το διόρθωσα. Και του λέει, ξέρετε κάποιο γυμνάσιο που να δέχονται τα παιδιά των αριστερών, αν ξέρετε να το στείλουμε εκεί. Και έτσι με γράψανε. 2 μέρες πριν τελειώσουμε, με καλεί ο γυμνασιάρχης
στο γραφείο του και μου λέει, άκουσε παιδί μου, είσαι έξυπνο και καλό παιδί. Δεν θα αντέξεις εδώ, σε αυτούς εδώ χαμό. Φύγε, πήγαινε Θεσσαλονίκη, πήγαινε Αθήνα, θα χαθείς μέσα στα πολλά τα σχολιά και μέσα στον πολύ κόσμο. Και έτσι πήρα το δρόμο για την Αθήνα. Λοιπόν, έφυγα από την Ήπειρο, έφυγα, δεν με διώξανε, έφυγα. Κατέβηκα Αθήνα, γράφτηκα στο Έλληνα του γυμνάσιο. Λοιπόν, συνοπτικά κάναμε αρκετές δουλειές, πηγαίναμε, σηκωνόμασταν πρωί-πρωί με έναν Καλαματιανό, Χρήστο το λέγανε και αυτόν, πηγαίναμε στην Αθηνά, κατεβάζαμε καφάσια μέχρι τις 8.30 ώρα, παίρναμε το κασιλάκι, πηγαίναμε με την αγκουτζιά και βάφαμε μέχρι τις 3 ώρα παπούτσια, 4 και 4 και πηγαίναμε σχολείο μέχρι τις 10.30-11 παρά και πάλι πρωί σηκωνόμασταν. Αυτό δεν διέρχεσε πάρα πολύ, που γνώρισε ένα φίλο, ένα σύντροφο δηλαδή, που πήγε από το Στοκόλμη και στους δρόμους της Ειρήνης ένα βράδυ που τα είχε μεταγραφεί στην Πατησίων τότε και μου έλεγε εσύ, εγώ φεύγω για φαντάρος. Δεν έρχεσαι να δουλέψεις στην επιθεώρηση τέχνης. Ναι. Ξεκίνησα σε ένα από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια που έχω περάσει, εκεί που έχω ατσαλωθεί ανάμεσα σε εκείνες τις μορφές της δημοσιογραφίας, Βορνάς, Δρομάζος, Παντελέσκος, Ραυτόπουλος, Δίζηλος, Προκοπάκη, όλοι στην επιθεώρηση, τα τέρατα της δημοσιογραφίας εκείνη την εποχή, ούτε ο Βορνάς επικεφαλής της. Λοιπόν, ο Γιάννης ο Ρίτσος, ο Βρυτάκος, ο Βάρναλης πήγε έβαινε πίσω από το Καραβέλ. Λοιπόν, 27, νούμερο 27, το νούμερο δεν θυμάμαι το δρόμο. Εντάξει, στο δεύτερο όροφο Μπραπακώστας καθόμασταν και μου φέρνει καρύδι η κυρία Δώρα, η γυναίκα του Μπραπακώστα του Βάρναλη, μου φέρνει ένα καρυδάκι γλυκό και μου έλεγε τις ιστορίες από τη Μακρόνισσο, από τις εξορίες. Λοιπόν, εκεί με τον Ψηλό, με το Θοδωράκι, με έπαιρνε με το Σιτροέν και πηγαίναμε Κωνσταντινούπολη, σε ένας Νέα Σμύρνη, έμεινε όλα αυτά τα έχω στο μυαλό μου. Και μου έλεγε ιστορίες για τις επαφές που είχε με τον Μπρέζνεφ και τα λοιπά που έκανε. Του άρεσε να λέει τέτοιες ιστορίες. Και εκεί ήταν μετά, ας πούμε, ήταν ο Πορφύρης Κονίδης, ήταν ο Πορφύρης, ήταν το ψευδόνυμο, ο αρχισυντάκτης. Ο Τάσης Λιβαδίτης, στην πλατεία Βαδισπίσου, από Αγίου Παύλου έμενε, σε ένα χαμόσπιτο που είχε, ας πούμε, 4-5 πόρτες, δεξιά και αριστερά και 9 αυλίες. Έμενε ο Τάσης Λιβαδίτης. Πήγαινε με τα βράδια, όταν έμενα και εγώ, όταν έφυγα από τη Μακεδονία 42 από τον αδερφό μου, ο αδερφός μου βρήκε μια γκόμενα εκεί και έμενα, πήγα και έμενα μόνος μου, εν πάση περιπτώσει. Αυτό στην επιθεώρηση τέχνης κράτησε 5 χρόνια, μέχρι το 65. Έρχεται ο Δεσποτίδης μαζί με τον Μανώλη, τον Γλέζο, στην επιθεώρηση. Μου λέει, αν θα πας σπουδάσεις. Πάω για διαβατήριο, δεν είχα πάει φαντάρος, είχα αναβολή γιατί είχα πάει στη σχολή Δοξιάδη. Στη σχολή Δοξιάδη είχε 3 χρόνια. Στο δεύτερο χρόνο, 2 μήνες πριν, με διώξαν εμένα και τον Αντώνη. Αντώνη το λέγανε, ένα άλλο παιδί για πρωτοέτος, γιατί κάναμε μια απεργία. Μου λένε, τι ήθελαν ένα χαρτί από το Υπουργείο Εσωτερικών, από το ΓΕΣ. Πώς το ΓΕΣ, σε ένα Σιμακόπουλο, ήταν στον πρώτο όροφο. Λέω αυτό και αυτό. Θέλω να πω για ιατρικούς λόγους στο Μόναχο. Εγώ ξέρω, δεν θα πήγαινε στην Ανατολική Γερμανία. Δεν σας το είπα αυτό. Μετά τον άλλον τον χρόνο, ο κύκλος, η πεντάδα στη Μόσχα είχε κλείσει.
και εγώ θα πήγαινα στην Ανατολική Γερμανία. Και μου έλεγε αυτό ο Σιμακόπουλος, βρε Βούλγαρε, στο παραπέτασμα θέλει να πας. Του έλεγα θα πάω, θέλω να πάω στο Μόναχο για ιατρικούς λόγους. Δεύτερη αίτηση, απορρίφθηκε. Δεύτερη απορρίφθηκε. Λοιπόν, και φτάναμε αρχές Οκτώβρη, ήταν 4-5 Οκτώβρη. Μου λέει ο Μίμης, κοίταξε, δεις κάτι, πήρε ο Πασαλίδης τον Κωστόπολο, ο Μπαρπαγιάννης, ο πρόεδρος. Τον πήρε τηλέφωνο για το τέτοιο και λέει, κοίταξε, δεν μπορώ να επέμβω σε αυτά τα πράγματα, το είπε αυτός. Τόμπολα και από εκεί. Λοιπόν, μου λέει πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε, μην χάσουμε και τη θέση. Γιατί έπρεπε να στείλουμε κάποιον άλλον. Ήταν 19 Οκτώβρη. Είχα μια εβδομάδα καιρό ακόμα. Εγώ πήγαινα όμως κάθε μέρα στο Σαμακόπουλο. Και του έλεγα, Σαμακόπουλη, εσύ θα πεθάνεις πιο πολύ μπροστά από μένα. Λοιπόν, θα έρχομαι μέχρι να πεθάνεις, μέχρι να φύγεις από εδώ μέσα, κάθε μέρα θα με βλέπεις, μέχρι να πάρω το χαρτί. Και αυτός γυρνώντας μου λέει, έξω Βούλγαρη. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ έπαιρνα την αυγή στην πλατεία Κλαθμόνος, στο Αρφανίδο, στο 19, ήταν επιδέρωση τέχνης στον 8ο όροφο, δίπλα στην Κλαθμόνος. Έπαιρνα το λεωφορείο, έπαιρνα την αυγή, έπαιρνα το λεωφορείο και διάβαζα μέσα στην αυγή και πήγαινα στο Γέσα πάνω, στο Πεντάγωνο. Πάνω το κάτω-κάτω εκείνη την εποχή η αυγή είχε ένα χρονογράφημα του Μπος, του Μπουστατζόγλου. Κοιτάω, δεν ήταν του Μπος. Ήταν τίτλος «Ξερίζωμα 27 αξιωματικούς, αρχηγό και υπαρχηγό του ΓΕΣ στείλανε στη Θράκη». Ήταν η περίπτωση του Ασπίδα, του Ανδρέα του Παπαντρέου και τους καθάρισαν. Λοιπόν, μέσα στο λεωφορείο, να και ο Γιάννης ο Γιαννολόπουλος. Ο Γιαννολόπουλος ιστορικός του λοιπόν, με το Γιάννη, ο Γιάννης ήταν πρόεδρος της ΕΦΕ, πρώτος πρόεδρος της ΕΦΕ από την ΕΔΑ. Λοιπόν, και τον βρήκα και αργότερα στο Παρίσι, θα σας το πω μετά, γιατί θα γελάσουμε με τον Γιάννη. Και πήγαινε και αυτός για διαβατήριο. Δεν πήγα στον Σιμακόπουλο, διαβάζοντας μήπως είναι κανένας γνωστός στρατιωτικός, λοιπόν, δεν ήταν κανένας, πήγα στον υπαρχηγό του ΓΕΣ. Μπροστά στην πόρτα ήταν ένας φαντάρος. Λοιπόν, μου λέει, έλα αύριο, έχουν σύσκεψη σε λίγο, δεν θα συνδειχτεί. Είχα στην τσέπη μου 1 εκατοστάρικο και κάτι δικάρες, τρίπλες δικάρες είχαμε τότε. Αυτά ήταν τα λεφτά μου. Του λέω, πάρε το εκατοστάρικο φαντάρι, πήγαινε τουαλέτα, θα πάω μέσα. Πήρε το εκατοστάρικο, εκείνη που ήταν. Λοιπόν, τρώγαμε με 1,5 δραχμή, τρώγαμε στο εστιατόριο. Τέλος πάντων. Χτυπάω, μπαίνω μέσα, γυρίζει το κεφάλι, καλώς το παιδί, γελώντας αυτά, υπαρχηγός του ΓΕΣ. Εκεί θυμήθηκα ένα γάμα Τηλία Παυλίνες, λοχαγός. Του λέω, είμαι ανιψιός του κυρίου Παυλίνη. Το Γιώργη μου λέει, εγώ δεν ήξερα να είναι Γιάννης ο Γιώργος. Τέλος πάντων, λέω ναι, έχει μια υπόθεση δικά μου, θέλω να πάω για. Το είπα την ιστορία να πάω στο Μόναχο και δεν μου δίνουν το χαρτί. Φωνάζει το φαντάρο να φέρει τις αιτήσεις από μέσα. Πιάνει, απορρίπτεται, εκεί ήταν και αυτή. Τραβάει ένα χ, εγκρίνεται, μονογράφει, μου λέει, τρέξει μου λέει, γιατί έχουμε ζήσει με προγράφει στον αρχηγό του ΓΕΣ και μετά τον υπουργό. Πώς στον αρχηγό του ΓΕΣ, στον πρώτο όροφο πάνω ήταν. Λοιπόν, του λέω, ο κύριος υπαρχηγός, σας παρακαλεί να βάλει την υπογραφή, να προλάβω και τον υπουργό. Σηκώθηκε ο άνθρωπος, υπέγραψε, βγήκε μάλιστα στην πόρτα και μου έδειξε. Ήταν ο Κουστόπολος, ένας χοντρός υπουργός άμυνας. Χτυπάω την πόρτα, δεν θυμάμαι αν άκουσα, αν μου είπε μπρος, αλλά άνοιξε πόρτα. Στο χούρι του πατέρα σου μπαίνεις ώρα, μου λέει. Του λέω, κύριε Υπουργέ, φοβήθηκα ότι φύγατε, γιατί μου είπε ότι έχετε σύσκεψη. Ναι, λέει, έτοιμος είμαι να πάω. Πρέπει να βάλει μια υπογραφή στον κύριο υπαρχηγό, ο κύριος υπαρχηγός με έστειλε. Με περάσανε και οι δυο ότι είμαι ένα παιδί του Υπουργείου. Μου βάζει την υπογραφή, πάω στον Σιμακόπουλο, του λέω, τι μου ήρθε και εμένα με ένα σαρδόνιο χαμόγελο, του πετάω το τέτοιο, λέω, δώστε μου τώρα Σιμακόπουλη το χαρτί, ένα χύτρο χαρτάκι πρέπει να μου δώσει.
Αυτή, τι να σας πω τώρα, εάν ήμουν καλός στο ελεύθερο σχέδιο, πολύ καλός όμως, λοιπόν, θα μπορούσα αυτή τη σκηνή να την θανατήσω και αυτή τη στιγμή, τόσο την έχω στο μυαλό μου. Ανοίγει ένα σερτάρι, βγάζει το κίτρινο χαρτί αυτό που έπρεπε να μου δώσει, πάει να το υπογράψει, μου λέει δεν γίνεται. Του λέω γιατί. Κάτω-κάτω, στην αίτηση που εγκρίνεται, ήταν 2 υπογραφές. Αυτοί που την απορρίψανε και δεν τζέσβησε. Άνοιξε το στόμα να του πω ότι έχουν σύσκυψη. Του βούλουσα. Πηγαίνω στο πλατήσκαλο, βγάζω το στυλό πάνω στην αυγή, βάζω τη μονογραφή του υπαρχηγού του ΓΕΣ. 2. Τραβάω χ, πάω, ρίχτω τώρα. Μου το δίνει και μετά από πολύ βγήκα έξω, άρχισα να ανησυχώ λίγο. Πάω για ταξί, αλλά θυμήθηκα δεν έχω λεφτά. Δικάρισα μέσα. Το βάζω στα πόδια και από το λικαβιτό. Έκλεινε το Υπουργείο με τα διαβατήρια, ήταν στο 4ο όροφο, στη Δραγατσανίου, στην πλατεία Αλκαθμόνος. Λοιπόν, από το λικαβιτό κατέβηκα κάτω, παρά 20 ήμουν εκεί, μπροστά. Μπροστά ήταν μια ηθοποιός μπορεί να ήταν, δεν την ήξερα βέβαια, αν και είχα πολλές καλές σχέσεις με τους ηθοποιούς, θα σας πω τώρα, με ένα σκυλάκι και ένα καπέλο. Και έπεισε κοβέντα. Παρά 10 όμως, της λέω, έφερα το χαρτί για το διαβατήριο. Έτοιμο το διαβατήριο, ήταν από καιρό έτοιμο, το ήξερα. Λοιπόν, μου κατεβάζει την μπάρα, μου λέει αλλά αύριο. Μέχρι να εξαφανίσει, λέω τι αύριο κοπέλα μου, 6 ώρα φεύγω το απόγευμα για Μόναχο. Έφυγε. Τότε μου γύρισε λίγο, δούλεψε το μυαλό μου. Στον 6ο όροφο, υπουργός εσωτερικών ήταν ο Ρέντε. Στο ίδιο κτίριο. Ανεβαίνω με το χαρτί στα χέρια, ούτε πρόσεξα, ήταν 2-3 που περίμεναν στο τέτοιο. Χτυπάω την πόρτα, εκεί το σχεδίασα. Λέω είναι ευκολότερο να δώσει εντολή, να μου δώσει το διαβατήριο, παρά να σκεφτεί ποιος είμαι. Τα είπα γρήγορα, τα λέω είμαι το παιδί που είχα έρθει πριν 3 εβδομάδες. Μου είπατε αν έχω δυσκολίες για το διαβατήριο που πάω για θεραπεία στο Μόναχο να έρθω σε εσάς. Λοιπόν, δεν μ' άφησε να προχωρήσω. Να του πω ότι πήγα στην ώρα μου κτλ. Γυρίσα μου στα καλή, του λέει «Α, την κουφάλα λέει, πήγαινε να δώσει το διαβατήριο στο παιδί». Κατέβηκα στον 4ο και πήρα το διαβατήριο. Και τότε έγινε το εξής. Βρέθηκα κατά τις 2 και η ώρα περίπου με το διαβατήριο, στα χέρια, ανέτοιμος βέβαια, αλλά και χωρίς λεφτά. Παίρνω τον αδερφό μου, τον Δημήτρη, τον Οντίδης, στο καματερό, του λέω ρε Δημήτρη, αυτό και αυτό θέλω 1.630 δραχμές για διαβατήριο. Και μου λέει έχω 400 δραχμές, αρθεί ο Κώστας. Ο Κώστας ο αδερφός μου ήταν κάτω στη Σαρονίδα, έφυγε ένα τζάκι. Ο Κώστας ερχόταν στις 8 ώρα. Του λέω εγώ θα φύγω στις 6 ώρα. Τότε θα φύγω πραγματικά. Λοιπόν, μου λέει κλείνω, πάω στην επιθεώρηση, στην επιθεώρηση τέχνης, αλλά κλείνει το μεσημέρι, είχαν φύγει όλοι το μεσημέρι. Και πήγαινε τώρα απέναντι, Ιπποκράτους και Πανεπιστημίο, ήταν μια στοά. Και ήταν εκδόσεις Μέλισσα, ο Γιώργος Σοραγιάς με τη Χρυσό και λοιπόν, εκεί είχαμε πολλές παρτίδες με την επιθεώρηση τέχνης και τα λοιπά. Λέω πάω να πάρω από τον Γιώργο. Με ξέρανε βέβαια. Ή από την Καλινέση θα πήγαινα στον κέντρο μετά. Αυτούς ήξερα απ' έξω και ένα κατωτά. Συνεργαζόμασταν. Λοιπόν, εκεί που ήμουν αστικόμουνα να πειράσω το φανάρι απέναντι στην Πανεπιστημίου, να η Κατράκη η Βάση. Η Βάση ερχόταν που ήταν οικαστικός της επιθεώρησης τέχνης. Είχα πάει κάτω στη Βούλα 2-3 φορές να πάρω το δοκίμια μαζί της. Μου λέει τι είσαι ξεμαλισμένος, του λέω αυτό και το. Έλα εδώ μου λέει. Της είπα θέλω να φύγω και θέλω 1.630 δραχμές και πάω να τα πάρω τώρα για όχι. Μου λέει έλα εδώ. Και από Δαράτα πήγαμε 77. Όχι 77, 59. 59, όχι, 77. Σκουφά. Ήταν ο άντρας ο Γιώργος ο Κατράκης, εγκεφαλολόγος, καθηγητής της Ιατρικής Πανεπιστημίου. Λοιπόν, πήγε μέσα σε Βάσιο, του είπε, μη ήξερε ο Κατράκης, θα σας πω πώς μη ήξερε. Λοιπόν, του λέει αυτό και αυτό. Με φωνάζει μέσα και μου λέει, κοίταξε, είσαι καλό παιδί και έξυπνος.
αν μείνεις καλό παιδί, τότε να έρθεις να με δεις όταν γυρίσεις. Αν όμως αλλάξεις έστω και ένα κόμμα, μην έρθεις να με δεις. Και μου έδωσε 2.000 για το 1630 και μου έδωσε και $400. Του είχαν μείνει, μου είπε, από ένα ταξίδι που είχε κάνει στη Γαλλία. Και έτσι πήγα και με λεφτά στην Ανατολική Γερμανία. Σε 6 ώρα πηγαίνω και βρίσκω ήξερα βέβαια, κάτω στην σταθμό Λαρίσσης, τον Κώστα το Διβέρη, γιο του Πέτρου το Διβέρη, γραμματέα της ΥΠΟΝ στην Καβάλα. Και αυτός υποτροφία για την Ανατολική Γερμανία, και τον Τάκη το Σκαλτσά, που δούλευε δημοσιογράφος στην Αυγή. Ερχόταν για σπουδές. Οι 3 μας πήγαμε. Εκεί δεν με περίμεναν. Είχαν με το στόμα ανοιχτό. Ξέραν ότι δεν έχω διαβατήριο. Δεν πρόκειται να πάω. Τέλος πάντων. Και εκεί αρχίζουν να με προφυλάνε. Βλέπαμε κανένα μικρά καβοράκι αυτά που φορούσαν τέτοιο, με τα τσιγεκάδες σηκωμένες, και λέγαμε ασφάλεια. Και οι Κακομοίρηδες και ο Τάκης και ο Κώστας με βάζανε στο παράθυρο που και με σκυπάσαν. Φτάσαμε Βελιγράδι και τότε ανασάναμε βέβαια. Είχαν και αυτοί την αγωνία και εγώ μαζί λέω. Φοβόμουν μήπως το βράδυ, το απόγευμα δηλαδή, ανακαλύψουν την πλαστογραφία. Αυτό φοβόμουν. Λοιπόν, οπότε θα με πιάνανε. Πήγαμε στο Βερολίνο μετά από 23 Αυγούστου. 23 Οκτωβρίου, 19 φύγαμε από εδώ, 6 ώρα το απόγευμα. Εκεί στα σύνορα Δυτικής και Ανατολικής Γερμανίας κατεβήκαμε στα σύνορα και μας παρέλαβε η Βαρβάρα. Η Βαρβάρα ήταν μια γυναίκα κουτσή ήταν, η οποία ήταν από το Κομμουνιστικό Κόμμα, δεν είχε γίνει διάσπαση ακόμα, που βοηθούσε τους συντρόφους όλους. Μας πήρε και δεν μας πήγε από την έκδοση διαβατηρίου, μας πήγε από τα υπόγεια κάτω, συνενωμένα βέβαια με την Ανατολικού Γερμανούς. Και μας πήγανε στο σπίτι του λαού. Έτσι λεγότανε, να κοιμηθούμε. Λοιπόν, είχαμε διάφορες μικροϊστορίες, δεν χρειάζεται τώρα να... Κατεβήκαμε κάτω, ας πούμε, είχε το τραπέζι, είχε και φρούτα πάνω. Και μου λέει ο Τάκης, ο Σκαλτσάς μου λέει, παίρναν καλά τα συντρόφια εδώ. Την άλλη μέρα, ακριβώς στις 24 του μηνός, πηγαίνουμε για τη Λειψία. Πήγαμε τη Λειψία, μας βάλανε σε ένα αυτοκίνητο πολύ μεγάλο. Ήταν νομίζω Σκόντα, δεν έχει σημασία. Και μπροστά ήταν ο σοφέρ και ένας βοηθός. Εκεί που περνούσαμε, δεν ξέραμε που είμαστε, μέσα δάσο με το πόδο δέσο. Και ξαφνικά κάνει δεξιά και ήταν κάτι παγκάκια. Βγάζουν τα θερμό με τον καφέ, λοιπόν, να πιούνε. Είχε ήλιο. Μετά τον 1/4 περίπου, έφυγε ο ήλιος, σηκωθείτε λέει. Ξαναείδα ήλιο, το έχω σημειώσει στο ημερολόγιο, 29 Απριλίου το 1966. Μιλάμε 24 Οκτωβρίου. Ξαναείδα κτίδα ηλίου στη Γερμανία 29 Απριλίου. Λοιπόν, για την ιστορία αυτό. Άρχισαμε το Σεπτέμβριο νομίζω, αρχίσαμε το Ινστιτούτο, τα γερμανικά και μαθηματικά κτλ. Μπαίνουν μέσα ο μαθηματικός, είχε μια γκαλιά βιβλία, αλγебra γνωστή, γεωμετρία γνωστή, τριγωνομετρία γνωστή και μπαίνουμε στην εισαγωγή του διαφορικού λογισμού. Μπόμπουρα. Κινέζικα, δεν κατάλαβα τίποτα. Τότε είπα να στάτησα εγώ. Είπα θα φύγω. Μπόρεσε η οργάνωση στη Λειψία, ήταν η συντρόφισσα Ελέγρα εκεί χρόνια, και μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, πριν τη διάσπαση όλα αυτά είναι τώρα. Λοιπόν, μου λέει θα σε βοηθήσουμε και τα λοιπά. Της λέω όχι, να παίρνω υποτροφία, να μου πληρώνει εμένα οι Γερμανοί το μεροκαματό τους να σπουδάσω
και εγώ να είμαι τούβλο και να με στείλει το κόμμα, δεν το δέχομαι. Έρχεται από τη Μόσχα ο Θωμάς ο Κεφαλάς με τον Κώστα τον Κυπορό. Ο Κώστας Κυπορός πριν ένα χρόνο, μέλος Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚ ήταν, εδώ έχει έρθει. Ο Θωμάς ο Κεφαλάς τάχτηκε με το Κοκκό Εσωτερικό. Έρχονται εκεί πέρα, με πήρανε να πάμε βόλτα, μου λένε, κοίταξε Χριστάκη, έχουμε τον καλύτερο καθρέφτη από την επιθεώρηση τέχνης, μας έστειλαν γράμματα, το οποίο είσαι, εκεί μέσα μεγάλωσες, έφυγες από τα Γιάννηνα, στις αρχές έμενες στα Αριστείδου, στα γραφεία της Εδάκη μου ήμουνα λίγο διάστημα. Λοιπόν, μην της συνερίζεσαι, μου λέει, είναι αγωνίστρια, λοιπόν μεγάλη και τα λοιπά. Τι λέω, δεν συνειρίζομαι κανέναν. Η Αλέγρα μου είπε να μείνω, να με βοηθήσουν. Λοιπόν, τίποτε. Τέλος πάντων, εγώ θα φύγω. Έρχεται το Πότης ο Παρασκευόπουλος, διευθυντή της Αυγής. Εγώ τον ήξερα βέβαια, γιατί στην Αυγή επιθεώρηση τέχνης πήγαινα. Εκεί ήταν και τον ήξερε και ο Τάκης ο Σκαλτσάς, γιατί δούλευε στην Αυγή. Λοιπόν, τίποτε εγώ. Μου είπε, άστο, να πάει στο διάλογο, σκότηκε, έφυγε ο Πότης. Και έρχεται ο Μίμης, ο Δεσποτίδης. Με το Μίμη το Δεσποτίδη με λάτρευε. Ο Μίμης το Δεσποτίδης, ο εγκέφαλο της επιθεώρησης και τις εκδόσεις θεμέλιο. Το πρώτο γραφείο που πήραμε από την στο Ορφανίδο να πάμε στη ΣΤΟΑ Ιπποκράτους και Ακαδημίας που ήταν το πρώτο θεμέλιο, εγώ το πήρα στην πλάτη μου και ο Μίμης κρατούσε τα πόδια από πίσω. Λοιπόν, και μου λέει, ρε εσύ, δεν το πήραμε από σένα αυτό, θέλει να φύγεις. Θα μείνεις εδώ, να σπουδάσεις. Εάν δεν τα καταφέρεις, να πας να γίνεις σε μια κατώτερη σχολή, να γίνεις φωτογράφος, να έρθεις με ένα δίπλωμα. Λοιπόν, ας λες, θα τα καταφέρεις, θα σου βάλουμε τέτοιο, εν πάση περιπτώσει, θα σου βάλουμε καθηγητές, τα 2 χρόνια που θα μένουν, να προετοιμαστώ. Και κάναμε μια συμφωνία. Σε 6 μήνες είχα και πρωί και απόγευμα δάσκαλο. Λοιπόν, σε 6 μήνες, αν μπορέσω, αν νιώθω δυνατός να πάω πανεπιστήμιο, θα πάω. Ιδάλλως θα πάω κάπου αλλού. Ο Μίμης με κατάφερε βέβαια και κάθεσα. Είχα επαναστατήσει τότε, θέλω να φύγω. Λοιπόν, τελικά δούλεψα πάρα πολύ. Αφού έτρωγα σούπα, 3-4 ποτέλες και όταν σήκωνα τα μάτια μου έπαιρνα, έβλεπε Παρίζι, ολοκληρώματα, έκανε έτσι τα μάτια μου. Τέλος πάντων, τα κατάφερα εν πάση περιπτώσει και πήγα πανεπιστήμιο μετά από 2 χρόνια. Στη Λειψία υπήρχαν γύρω στις 3.000 και κάτι πολιτικοί πρόσφυγες. Είχαν οργάνωση, Αλέγρα ήταν εκεί, ο Νίκος ο Κρητίδης στο Μπερολίνο, μακαριτή σχέδιο βέβαια. Όταν πήγαμε στη Λειψία ενταχτήκαμε στην οργάνωση. Το πήγε. Και οι 5. Ήρθαν μετά από τους 3 εμάς, ήρθε ο Νίκος ο Κολοκοτρώνης από την Καρδίτσα και η Ευγενία η Δρόσο, η γυναίκα του Σκαλτσά μετά του Τάκη, γίναμε περίφημη 5. Λοιπόν, εκεί κάναμε εκδηλώσεις, παίξαμε θέατρο, φτιάχναμε θέατρο εμείς που ήρθαμε στην Ελλάδα. Μας είχαν γουστά όπα, αυτοί με λίγα ελληνικά που μείναν φθαρμένα, τα παιδιά τους μάθει ελληνικά μένα, αλλά εντάξει. Εμάς μας στηρούσαν από την Ελλάδα ήρθαν. Και μέχρι αυτό κράτησε λίγο καιρό, η σύμπνοια η καλή, μέχρι μια μέρα είχαμε μια μάζουξη. Ήταν 170-180 άτομα πρόσφυγες, να μας κάνει η Αλέγρα, να μας κάνει ανάλυση στην 10η Ολομέλειας. Λοιπόν, πριν, η 12η έγινε η διάσπαση. Λοιπόν, εμείς καθόμαστε στην πρώτη σειρά. Άρχισε να διαβάζει τότε τις αποφάσεις, έγραφε ο Ζήσης, ο ζωγράφος έγραφε και λέγαμε τα συντόνια του ζωγράφου, εμείς λέγαμε τότε. Λοιπόν, μας διαβάζει τις αποφάσεις, την απόφαση που έβγαλε η Κεντρική Επιτροπή. Και λέει να ψηφίσουμε. Σηκώνω εγώ το χέρι και λέω, συντρόφους Αλέγρα, της είπα,
έχω μερικές ερωτήσεις. Και ουσιαστικές και διευκρινιστικές. Χτυπάει το χέρι στο τέτοιο. Πώς μου λέει, λέω ναι, αυτό που σας είπα, πώς να ψηφίσω. Λοιπόν, μου λέει, λάτι όλοι ήμασταν, η τριάδα εκεί, η πεντάδα εκεί. Λάτι λες, μετά την τέτοια να τα κουβιδιάσουμε. Λοιπόν, δεν ψηφίσαμε. Ήρθε μία κάθετη, ας πούμε, προστριβή. Τότε είχε ξανάρθει ο Θωμάς ο Κεφαλάς μαζί με τον Κυπορό. Λοιπόν, και μου είπαν, μου λέει, συντρόφισσα Αλέγρα, που πήγα να σας το πω πριν και με το διέκοψα, είναι αγωνίστρια. Είναι η Αλέγρα, ήταν η Άννα η Εβραία στην υπόθεση Γλέζο, στη δίκη του 18 με τον 375 και 509 νόμου κατασκοπίες. Εκεί μέσα ήταν ένα όνομα, η Άννα, και δεν ξέρανε ποια ήταν η Άννα. Η Άννα ήταν Αλέγρα η σκύφτη. Εκεί το μάθαμε. Είναι αγωνίστρια και τα λοιπά. Και λέμε εντάξει. Εντάξει, να τα βρούμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Αλλά έτσι έγινε όμως το πράγμα. Λοιπόν, το ξέρουμε, λέει, και έχετε δίκιο εσείς. Λοιπόν, είναι διαφορετική διαπαιδαγώγηση που είχαμε εδώ χάμω για τους πρόσφυγες και τα λοιπά. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, να μην τα πολυλογώ, φτιάξανε, αλλά δεν φτιάξανε. Μετά φύγαμε. Ο Κώστας πήγε στη Βαϊμάρη. Εγώ έμεινα Λειψία ένα χρόνο ακόμα. Ο Τάκης πήγε στο Βερολίνο. Οικονομικά σπούδασε μαζί με την Ευγενία και παντρεύτηκαν, κάναν το Γιαννάκη. Λοιπόν, και μετά από ένα χρόνο πήγα και εγώ στη Βαϊμάρη. Η Χούντα με βρήκε, εμένα τουλάχιστον, όχι εμένα, και τα παιδιά το 67. Με βρήκε στη Λειψία. Εγώ 65-67, μετά το Σεπτέμβριο πήγα. Εκεί 4 ώρα το πρωί, ακούω το τζάμι, ήταν υπερψωμένο ισόγειο. Είχε ανεβεί κάποιος στο παράθυρο πάνω και μου χτυπούσε. Ανοίγω τα μάτια μου, πήγαν έξω και κοιτάζω στο παράθυρο. Έβλεπα είναι μια μαύρος, ήταν ένας από την Γκάνα, μαύρος, λοιπόν, με ένα σόβρακο άσπρο. Λοιπόν, μου λέει στην Ελλάδα δικτατορία. Λοιπόν, σηκώνουν άλλη μέρα, τι να κάνω, παίρνω τον Τάκη. Μου λέει, πήγαινε, μου λέει στο Βερολίνο, στον Νίκο τον Ακριτίδη. Με αυτόν είχαμε, δεν κάθεσε στη Λειψία, δεν πήγα στην Αλέγρα, στον Νίκο πήγα. Με τον Νίκο είχαμε το περισσότερο. Λοιπόν, και εκεί μάθαμε ας πούμε για τη Χούντα. Και εκεί στη Λειψία θα δείτε φωτογραφίες, 25 Μαρτίου, 1η Μάη, διαδηλώσεις με το Γλέζο τον έχω εγώ εδώ, το Θοδωράκι σε φωτογραφία, κάναμε διαδηλώσεις στην Βαϊμάρη και στη Λειψία. Έχω και τη Λειψία φωτογραφία και στη Βαϊμάρη ενάντια στη Χούντα. Τα έχουμε και μέσα στο βιβλίο αυτά. Την επαφή με το γραφείο εσωτερικού. Τα λοιπά την είχε ο Κρητίδης. Ήταν μέλος της Κεντρικής Επιτροπής πριν από τη διάσπαση ο Νίκος. Πριν από τη διάσπαση. Με την Αλέγρα δεν είχαμε τη σχέση αυτή. Καταλαβες. Λοιπόν, και μέχρι το τέλος, ο Κρητίδης ταχτήκε αυτός με το κουκού εσωτερικού. Υποπεριζόμος στο σπίτι ήταν από τη Στάζη ο Νίκος. Εκεί πέθανε, μέσα στο σπίτι πέθανε. Λοιπόν, τέλος πάντων, θέλω να πω δηλαδή... Εσείς νέα από την Ελλάδα είχατε απευθείας όσο διάστημα ήσασταν στην Ανατολική Γερμανία, δηλαδή φτάνανε εφημερίδες από την Ελλάδα, ακούγατε ραδιόφωνο, όχι, μας στέλνανε, κοίταξε, είχαμε επαφές, με τα εφημερίδες δεν είχαμε ελληνικές εφημερίδες. Στο Δυτικό Βερολίνο μετά είχαμε, εκεί δεν είχαμε, εκεί με το κόμμα είχαμε, λοιπόν και με τόσο, εντάξει. Ακούγαμε τη φωνή της αλήθειας, δεν ήτανε. Το βράδυ στη Βαϊμάρ το 1968 είχε πάρει ο Κώστας, είχε αγοράσει τα 300 μάρκα, ένα σύγχρονο
top ραδιόφωνο που είχε βγάλει η Ανατολική Γερμανία. Ήταν καλή σε αυτά, για να ακούσουμε για τις εκλογές που θα γινόντανε, όχι Χούντα, οι εκλογές θα γινόντανε. Να το έχουμε για τις εκλογές. Το 67. 67. Λοιπόν, και σε αυτό ακούγαμε τη φωνή της αλήθειας. Όλη τη νύχτα, ο Κώστας έμενε στη Χέγγελστράσε, μόνος του. Και εγώ ήμουν στη Στάινελε, σε άλλο τέτοιο. Λοιπόν, είμαστε Κώστα το δωμάτιο και ακούγαμε που έγινε η διάσπαση, με κλάματα μέχρι το πρωί, πώς καταλήφθηκε το γραφείο στο Βουκουρέστι, ακούσαμε τον Μπαρτσαλίδη που μίλησε, λοιπόν, γιατί το κατέλαβε το Κώστα εσωτερικό τότε, και μάλιστα το ωραίο ήταν, κατά τις 7 παρά η ώρα, πήγαινα να ετοιμαστώ λίγο, να πάω στο δικό μου το σπίτι. Να, ο Βάλτερο Πασινάτο, ένας πολύ φίλος, τον έχω και φωτογραφία μέσα, που ήταν στην πεντάδα μας. Ζήσαμε μαζί, όλοι μαζί, τρώγαμε και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτός έχει γεννηθεί τότε η Ναταλή, η κόρη του, και πήγαινε στο νοσοκομείο. Εκεί νομίζω πήγαινε. Ή πήγαινε στο πανεπιστήμιο, δεν έχει σημασία. Με βλέπει, λέει, κλαμμένος εγώ, τι έπαθες μου, λέω. Λέω, ρε Βάλτερ, του λέω, η Μόσχα μας διέσπασε το κόμμα. Πώς, λέει, μας διέσπασε το κόμμα. Πόσοι νεκροί ήταν, μου λέω. Λέω, δεν ήταν νεκροί. Διάσπαση έγινε. Εκεί κλαις, μου λέει. Εδώ πήγε. Εδώ πριν από μερικούς μήνες πήγε το μισό πολιτικό γραφείο από τη Ρωμανία, θα έλεγα, από την Πολωνία, στη Μόσχα να κοβιδιάσουν και γύρισε κανένας, λέει. Και εσύ κλαις, μου είπε. Και γελάσαμε μέσα στο κλάμα. Πολωνός ήτανε. Όχι, ήταν από το Μιλάνο και αυτός τον έστειλε το Κομμουνιστικό Κόμμα για σπουδές. Αλλά ήταν πολύ φίλοι και τώρα είναι στο Οντινέζινια. Εκεί και δεν είναι και τόσο καλά, έκανε κανένα 2 επεμβάσεις. Πριν από 1 εβδομάδα μίλησε μαζί του, παντρεμένος με μία Μογγόλα, με την Ταρίμα. Τι έγινε για να παντρευτεί με την Ταρίμα. Ήταν η κόρη του γραμματέα του Μογγολικού Κόμματος του Κεντρική Επιτροπή. Παρασυνεδριάσεις για να παντρευτεί η Ταρίμα του Βάλτερ. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά ήταν μέσα στα... Ωραία. Θα φτάσουμε στη διάσπαση, εννοείται. Θέλω όμως λίγο να μείνουμε στο πραξικόπημα. Το μαθαίνετε τα ξημερώματα από αυτό. Ήταν συμφοιτητής σας αυτός από την Κάνα, πώς ήταν? Όχι, στο συνιστό του ήταν και ήξερε ότι είναι. Αυτός άκουγε την πατρίδα του, άκουγε όλη νύχτα το ραδιόφωνο και τα άκουσε τις 4 ώρα. Και ήρθε τις 4 ώρα, μου χτυπάει το τέτοιο και μου λέει πραξικόπημα στην Ελλάδα. Η στρατηγή είπε αυτός. Οι στρατηγοί κυβερνάνε στην Ελλάδα τώρα, λέει. Λοιπόν, και σκότωχα εγώ και πήγε και ξύπνησαν τα παιδιά. Μαθαίνετε τι έχει συμβεί στην Ελλάδα, στην οικογένειά σας? Όχι, βέβαια. Βέβαια, στο Βερολίνο που πήγα, για να μην πάω πρωί-πρωί, όλη νύχτα πήγα, να μην πάω πρωί-πρωί, 3 ώρες ήταν από Βαϊμάρα, στο Βερολίνο. 4 από τη Λειψία στο Βερολίνο. Για να μην πάω το πρωί στον Νίκο, τον Ακριτίδη, δοκίμασα να πάρω τηλέφωνο και στον αδελφό μου και το βρήκα. Και μάλιστα του είπα να πάρει κάποιον, να πάει στην επιθεώρηση τέχνης, να πάρει τα τέτοια, τα ονόματα των συνδρομητών, να μην τις κλείσουν μέσα. Και πήγε ο Νίκος, ο φίλος μου, το γράφω και αυτό, το γράφω μέσα στο βιβλίο μου. Ο Νίκος, ο φίλος μου, λοιπόν, και τα πήρε αυτά. Λοιπόν, πήγε και ο αδερφός μου και φορτώσανε την επιθεώρηση τέχνης, τους τόμους και τα λοιπά. Λοιπόν, και τους πήγανε στο κομματερό σε έναν παπά, σε ένα υπόγενος παπά. Είχαμε ιστορίες με τον παπά, γιατί εγώ τον πλήρωνα. Εγώ τον πλήρωνα από το Βερολίνο, το Δυτικό Βερολίνο, που δούλευα. Τα ραδιόφωνα το λέγανε, βεβαίως τα ραδιόφωνα το λέγανε και είχαμε τη συμπαράσταση των Γερμανών. Εγώ την ημέρα και την άλλη μέρα, ήμουν στο Βερολίνο την άλλη μέρα, που πήγα στο Υπουργείο Εσωτερικών, πήγαινα σε μια αίθουσα, σε μια ταγματάρχης ήταν γυναίκα, για να, ό,τι ήθελα κάτι, ας πούμε, θέλαμε μια αίθουσα να κάνω μια εκδήλωση, παραδείγματος χάρη. Λοιπόν, και εκεί μπροστά, ήταν μια τεράστια αίθουσα, μεγαλύτερα από αυτή, καθόντανε και μπροστά καθόταν, ήταν 2. Δεν ξέρω, τον ξέρεις τον Μπάμπη του Κοβάνη?
Λοιπόν, ο Μπάμπης ο Γκουβάνης με τον Νίκο. Λοιπόν, βρέθηκαν στην Ανατολική Γερμανία. Γερμανικά δεν ήξεραν. Εγώ αφού είδα δύο ανθρώπους, τον Μπάμπη τον ήξερα βέβαια, αλλά είχε τις πλάτες γυρισμένες. Τον ήξερα από την Ελλάδα πριν φύγω. Αφού μέσα στα γραφεία της Εδάκης δεν πήγα τέχνης. Εκεί ζούσα. Λοιπόν, τέλος πάντων, και λέει στον Νίκο, του λέει αυτή, έγραψε, σηκώνεται αυτή η γυναίκα και λέει Γκρίχιλαντ, μπαμ, στην Ελλάδα, έτσι υπαρξιόμαι, ξέρανε, για να καταλάβει. Λέω ο Μπάμπης, ο Νίκος στον Μπάμπη, λέει, τι λέει. Όχι, ο Μπάμπης στον Νίκο το ρωτάει, τι είπε αυτή τώρα. Τίποτε μόλι λες, ρωτάνε σου κυνηγός στην Ελλάδα. Και τότε γύρισε ο Μπάμπης, το λέω τώρα κάποια φορά και γελάμε. Λοιπόν, γύρισε ο Μπάμπης και τον είδα, του λέω τι κυνηγός και κουροφέξελα, δικτατορία στην Ελλάδα. Ο Μπάμπης το έμαθε εκεί. Λοιπόν, αλλά οι Γερμανοί μας βοηθούσαν, ερχόντας στις διαδηλώσεις. Έχω φωτογραφίες και με Γερμανούς και με τον καθηγητή μου. Το γραμματέα των Γερμανών έχω μια φωτογραφία μέσα. Τις διαδηλώσεις που κάναμε στην Ανατολική Γερμανία και στο Δυτικό Βερολίνο μετά, εκεί ήταν το αποκορύφωμα. Είχαμε μεγάλη οργάνωση. Μαζευτήκαμε τότε όλοι μαζί πρόσφυγες και μας είπε Αλέγρη για τη δικτατορία και πρέπει να βοηθήσουμε τους συντρόφους στην Ελλάδα και τα λοιπά και πάμε ναι. Δεν ήταν τίποτε. Αλλά ήμασταν όμως, ήταν 25 Μαρτίου, παράδειγμα, κάναμε εκδηλώσεις. Εδώ το έχω. Με τέτοιο, πες το ντε, εκδηλώσεις φορούσαν οι κολοκοτρώνες και αυτά με τέτοιες στολές. Εκδηλώσεις κάναμε, ήταν στη Χούντα, με πλακάτ. Γιατί 25 Μαρτίου είναι... Εμείς γιορτάζαμε 25 Μαρτίου, αλλά όταν ήταν η Χούντα, κάναμε και διαμαρτυρία στη Χούντα, αυτό λέω. Και οι διαμαρτυρίες μετά ένα μπλοκ που κάναμε και με Γερμανούς μαζί ήταν Πρωτομαγιά που κατεβαίνουμε. Σε κάτι Πρωτομαγιά, τα έχω μέσα αυτά όλα. Πείτε μας λίγο περισσότερο για αυτές τις κοινές εκδηλώσεις με τους Γερμανούς. Κοίταξε, οι Γερμανοί μας συμπαραστάθηκαν στην Ανατολική Γερμανία. Λοιπόν, και εντάξει, ό,τι τους ζητούσαμε μας βοηθούσαν. Μέχρι τη διάσπαση. Μετά έγινε τελείως διαφορετική κατάσταση. Πήρα το απολυτήριο γυμνασίου, προετοιμάστηκα, πήρα το απολυτήριο από τα 2 χρόνια που έκανα γερμανικά και τα λοιπά και πήγα στη Βαϊμάρη, μια υπέροχη πόλη. Δεν ήξερα να έχω δει τέτοια πόλη. Έχω γυρίσει όλο τον κόσμο, όλη την Ευρώπη. Είναι από τις καλύτερες πόλεις που έχω γνωρίσει. Όσο ήταν η Ανατολική Γερμανία μέχρι το 1991, δεν επιτρεπόταν μέσα να κτιστούν καινούρια. Ήταν όλα βίλες. Εκεί ήταν η πόλη του Σίλερ, του Γκιώτε, του Λίστ, του Χέγγελ. Εκεί ζούσαν όλοι αυτοί. Μέσα υπάρχει ένα πάρκο, το Γκιώτε Πάρκ, το πάρκο του Γκέτε, που χωρίζει λίγο τη τέτοια, κατά πράσινο και πολλά δέντρα, που κάνουν πικνίκ οι Γερμανοί και τα λέμε, εμείς κυνηγάγαμε κουτσίφια και λαγούς εκεί μέσα, για να φάμε. Αυτά που κληρονομήσαμε από εδώ δηλαδή, τις λαγούς πιάναμε έτσι, ένας από εδώ, ένας από εκεί. Τα κουτσίφια πηγαίνουν και καθόνταν πάνω στον κόσμο. Εμείς τα κυνηγάγαμε με το αεροβόλο. Τέλος πάντων. Και εκεί άρχισα τις σπουδές. Δύσκολα βέβαια στην αρχή. Δύσκολα ήταν γιατί δεν είχα πιάσει ποτέ μολύβι για να σχεδιάσω στη ζωή μου. Και ξεκίνησα σιγά σιγά. Αλλά μαθηματικά δεν είχα πρόβλημα. Το είχα συμπεράσει. Το ελεύθερο σχέδιο είχα κάποιο πρόβλημα. Σιγά σιγά με τη βοήθεια. Ήταν μια Βουλγάρα στην αρχή, αλλά αυτή δεν συνέχισε τις σπουδές.
ανιψιά του πρόξενου της Βουλγαρίας στο Βερολίνο, ήρθε να σπουδάσει και μετά έφυγε η Λιάννα. Αλλά ήταν μια συμφοιτητριά μου, η Σίλβια, την έχω στο βιβλίο, θα τη βρούμε αργότερα. Λοιπόν, με βοήθησε στην αρχή λίγο, εντάξει, τα κατάφερνα. Εκεί είχαμε οργάνωση. Είχαμε την νεολαία Λαμπράκη. Τέλος πάντων οργάνωση. Εμείς οι 5 που ήμασταν τη οργάνωση. Λοιπόν, και κάναμε διάφορα. Εντάξει, και σου είπα, είχαμε γίνει πολύ καλοί φίλοι με τον γραμματέα του Γερμανικού του κόμματος, τον Μπέρντ του Γκρούνεβαλτ, τον έχω φωτογραφία μαζί μας σε μια διαδήλωση, ο οποίος μας στάθηκε όλα τα χρόνια. Όταν μετά τη διάσπαση ήρθαν από το ΚΚΕ στο Πανεπιστήμιο, ο Κεπορός, μαζί με έναν πολιτικό πρόσφυγα που ήταν καθηγητής στη Λειψία. Ήρθαν και ζήτησαν να μας πιέσουν να πάμε με το ΚΚΕ. Και ο Πέρν, τον Γκρούνεβαλτ, τους είπε, ακούστε να δείτε κάτι, ο Χρήστος, ο Κώστας και τα παιδιά είναι οι καλύτεροι φοιτητές και οι καλύτεροι σύντροφοι. Τα κομματικά σας έξω από το Πανεπιστήμιο. 2 φορές τους έδιωξαν. Ο Πέρντ, ήμασταν τόσο φίλοι, καθαρίσαμε ένα σπίτι, από το Bauhaus ήταν το σπίτι, όλοι, οι Έλληνες ας πούμε, και τρώγαμε σπίτι του και τα λοιπά, είχαμε πολύ καλές σχέσεις. Λοιπόν, όταν μετά όταν έκανα φοβήθηκα μη με διώξουν πια. Είχε συμβεί το προηγούμενο ότι είχαμε μάθει ότι διώξανε, βάλανε στο αεροπλάνο Αργεντινούς φοιτητές και το στείλανε στο Βεντέλα, παρακαλώ. Όταν κυβερνούσε ο Βεντέλα. Τι γίνανε αυτοί οι άνθρωποι δεν το ξέρει κανένας, δεν το ξέρω εγώ τουλάχιστον. Λοιπόν, παρόλο ότι μου έχει πει τότε και ο Δεσποτίδης μου έχει πει και ο Νίκος ο Καράς στις αρχές μου έχει πει ότι εσάς δεν σας πειράζουν, εσείς είστε Ευρώπη. Ξέρουν ότι εμείς το κόμμα είναι στη Βρώμη και ότι έχουμε επαφή με όλα τα ευρωκομμουνιστικά κόμματα, δεν σας πειράζουν. Εγώ έλεγα ρε γάμο, τόσα υπέφερα. Τόσους αγώνες έκανα για να σπουδάσω. Να με διώξουν. Και γι' αυτό έκανα τα 2 χρόνια, τα έκανα σε 1. Είμαι ο πρώτος, ο μοναδικός φοιτητής. Το έχω και στα γερμανική και τη μετάφραση. Που γράφει ότι σαν μοναδικός φοιτητής, ας πούμε, τέλειωσε 1 χρόνο νωρίτερον. Παίρνω δε μέχρι σήμερα. Παίρνω κάθε γενέθλια, παίρνω μια κάρτα. Αν με διαβάσετε την κάρτα, έχω τα στα γερμανικά και λέει πολλά πράγματα για μένα, να έρθετε να σας δούμε κτλ. Είστε και θα παραμείνετε ένα κομμάτι της ιστορίας του Πανεπιστήμιου μας. Λοιπόν, πήρα εκεί μέσα στο τέτοιο, έχω 38η κάρτα. Εγώ και τις άλλες τις μαζεύω. Και τώρα, απουσία μου, με βραβεύσανε και μου στείλανε το βραβείο, το έχω αυτό και γκρουκέτα που λέει Bauhaus για τα 50 χρόνια που τέλειωσα. Αυτή η εποχή δηλαδή στο Πανεπιστήμιο. Λοιπόν, πέρναγα καλά, αλλά φοβήθηκα και δεν πέρασα καλά. Δούλεψα πολύ σκληρά για να τελειώσω γρήγορα. Όταν έγινε η Χούντα, ζητήσαμε από το Πανεπιστήμιο να μας δώσει μία αίθουσα για να κάνουμε μία εκδήλωση. Εκεί η γυναίκα του Διβέρη του Κώστα τότε, η Τούλα, ήταν φοιτήτρια. Τούλα Σιητή ήταν, δεν ξέρω αν έχει συναντήσει, πέθανε στα 64 της χρόνια, πριν από 8-9 χρόνια. Πάει 10 χρόνια τώρα. Λοιπόν, αυτή έμαθε μια Γερμανίδα συμφοιτητριά μου που τραγουδούσε ωραία και 3 τραγούδια το Θοδωράκι να τραγουδήσει. Κλείσαμε την αίθουσα, ήμασταν έτοιμοι την εβδομάδα την κάναμε, ξαφνικά μας λέει το Πανεπιστήμιο, δεν σας τη δίνουμε την αίθουσα,
απογορεύεται. Ένα και δύο πάω στο Βερολίνο. Πάω στο Μαρκόφσκι, σε αυτόν που πήγαινα. Πάω από μέσα, είχα πάει άπειρες φορές, πολλές φορές, όχι άπειρες, πάρα πολλές φορές. Λοιπόν, μου λέει ο Φρίτς, από την είσοδο μου λέει, Χρήστο μου λέει δεν επιτρέπεται να πας. Όπως είχα την τσάντα, εγώ είχα μια στάγκα από τσιγάρα, την κόβω τη μισή, κοίτα μάλιστα είχε δυτικά τσιγάρα. Λοιπόν τότε λέω, Φρίτς, δεν με δεις, δεν σε είδα, πήγε στο τουαλέτα, ανεβαίνω πάνω. Μπαίνω μέσα στο Μαρκόφσκι, λέει, πώς βρέθηκες εδώ. Λέω, από το σκάλις. Ο Φρίτς δεν είναι κάτω. Λέω, δεν τον είδα. Κάτω είναι ο Φρίτς, δεν τον είδα. Δεν είπα το καλημέρα. Και κάθισα και το λέω, αυτό και αυτό ήρθα. Είχαμε ορίσει μια συγκέντρωση, είχαν κατεβάσει τις εικόνες. Και αυτός είχε κατεβάσει το Γλέζο και το Θοδωράκι που είχαν. Να κάνουμε μια εκδήλωση για το Γλέζο και το Θοδωράκι. Λοιπόν, και το Πανεπιστήμιο ξαφνικά μας αρνήθηκε. Θέλω να παρέμβεται. Αυτός κάθισε έτσι, μια χείλη έτσι και μου λέει, έχει σύντροφε Χρήστο, οι προδότες λέει, δεν προέρχονται πάντα από τις τάξεις, τις αστικές τάξεις, αλλά και από τους ίδιους, τις τάξεις τις δικές μας. Σαν καλή ώρα το λέει, ο Θοδωράκης και ο Γλάζος. Εκείνη την ώρα ερχόταν η Πέτρα ήταν, ήξερα και αυτή τη λέγανε Πέτρα, με το δίσκο, με τη τσέπη του, όχι εκείνη την ώρα. Μόλις άκουσα εγώ, το λέω, άκουσε σύντροφοι Μαρκόφσκι, όταν ξαναπιάσετε το όνομα του Θοδωράκη και του Γλέζου, ο Θοδωράκης στη Ζάτωνα, ο Γλέζος στη Λιάρο που ήταν, ναι. Λοιπόν, να πλύνετε το στόμα σε με ακουαφόρτο, λέω. Λοιπόν, και εκεί θυμήθηκα που μου είπε ο Ακριτίδης, μου είχε πει πιο παλιά, για σας δρομόξω, γιατί το Μαρκόφσκι τον είχα πάντα. Λοιπόν, αν σας δρομόξει, ο Μαρκόφσκι ήταν αξιωματικός στα SS. Αν σας δρομόξει, μου λέει, τώρα δεν χρειάζεται να το χρησιμοποιείς, άμα όμως σας δρομόξει, να ξέρεις. Και εκεί του λέω, όχι δεν μου ξέφυγε, του λέω, όταν του είπα να πλύνεις τα τέτοια με κοφόρτο, μου λέει, αν θέλεις να μιλήσουμε για σοσιαλισμό, λέει, πάμε έξω να μην είναι άλλοι εκεί. Του είπα, για να μιλήσω με σένα για σοσιαλισμό, θα πρέπει να ξεχάσεις πως κάποτε ήσουν αξιωματικός στα SS. Η τότε ερχόταν και έπεσε ο καφές κάτω, ο δίσκος έπεσε κάτω στο πάτωμα, ερχόταν η Πέτρα. Το ξεφόρτισα εκεί. Έδωσε την εντολή μετά πέρα, λοιπόν, να πει στον Γκρούνεβαλτ, στον Μπέρντ του Γκρούνεβαλτ, να πει ότι να ξέρω εγώ ότι μεσολάβησε, αλλά δεν μου τον έδωσε η οργάνωση της Βαϊμάρης. Τέλος πάντων, τον κακό της στον καιρό δηλαδή, δεν ήταν. Και δεν κάναμε την εκδήλωση. Ήτανε, από τη στιγμή που ερχόνταν σαν οργάνωση, δεν μπορούσαμε να εμφανιστούμε, ήταν απογορευμένο να εμφανιστούμε. Ούτε σαν λαμπράκηδες, ούτε τίποτε. Λοιπόν, αυτά αναστήθηκα μετά όταν πήγα εγώ στο Δυτικό Βερολίνο. Εδώ μια παρένθεση, όταν έκαναν υπεράσπιση του διπλώματος, καλέσανε για μοναδική φορά, καλέσανε από το Πολυτεχνείο το Μετσόβιο έναν καθηγητή να παραστεί, δεν είχε ξανασυμβεί να τελειώσει φοιτητής γρηγορότερα, στην υπεράσπιση του διπλώματος. Λοιπόν, εντάξει, το κρέμασα εγώ, είπα τι είπα, ήταν οι καθηγητές που δεν ήξερα όλους, ήξερα τους καθηγητές από το Πολυτεχνείο, την αρχιτεκτονική. Αλλά εκεί ήταν και οι καθηγητές από τους πολιτικούς μηχανικούς. Λοιπόν, ήρθαν όλοι, τους σηκώθηκαν, μου έδωσαν συγχαρητήρια κτλ. Ξαφνικά έρχεται ο τελευταίος, μου λέει στα ελληνικά, συγχαρητήρια. Λοιπόν, δοξάζεις στον τόπο σου και τέτοιο, και όταν έρθεις στην Ελλάδα, να έρθεις στο γραφείο μου, στο Ορνάρα 29. Λέω, ποιος είστε? Λέει, είμαι ο Χάρης ο Χάρης, ας τον πω τώρα, πάλι μου ξέφυγε, το γράφω και στο βιβλίο. Αυτός που το Μερσεντές του πλάκωσε το Τάντσικ. Ένα Μερσεντές Πολυχρονόπουλος. Ήταν ο Χάρης ο Πολυχρονόπουλος, καθηγητής αρχιτεκτονικής. Ήρθε να παραστεί στην υπεράσπιση του διπλώματος. Και φεύγοντας από το δίπλωμα, πηγαίνοντας στο σπίτι το απόγευμα, βρήκα το χαρτί που μου ευχόταν η καλή σταδιοδρομία
και εντός 6 εβδομάδων εγκαταλείψει τη λαϊκή δημοκρατία της Γερμανίας. Λοιπόν, στη διάσπαση, κοίταξε να δεις κάτι. Εγώ ήμουνα με τον Κώστα το Διβέρη, είχε πάρει, σας είπα, ένα ραδιόφωνο να ακούσουμε τις εκλογές και τελικά ακούσαμε τη διάσπαση. Λοιπόν, είχε προκηρυχτεί εκλογές για τον Απρίλιο με τον Γανιλόπουλο, αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας, σκεφτεί Χούντα. Το 67, όχι το 67. Το 67 ήτανε. Αγοράσαμε αυτό το ραδιόφωνο, το αγοράσαμε το 67 για τις εκλογές. Λοιπόν, ακούσαμε το 67, ακούσαμε και το 68 μετά που έγιναν από το ίδιο ραδιόφωνο. Λοιπόν, που έγινε η διάσπαση. Ήμασταν στο σπίτι, στο δωμάτιο του Κώστα, όλη νύχτα, ακούσαμε. Ήταν φυσικό ότι ήμασταν με το κουκκό εσωτερικό. Γιατί όταν ζήσαμε τα επόμενα χρόνια των σποδών, από το 65 μέχρι το 68, το Φλεβάριο του 68, ήταν 3 χρόνια σχεδόν. Λοιπόν, τότε ήξερα τι γίνεται. Ήμασταν Βάιμαρη, 68, στο Πολυτεχνείο. Ξέραμε τι γίνεται με τη Στάζη. Πήγαινα στο σπίτι, παραδείγματος χάρη, και έβλεπα κάποιον από τη Στάζη να είναι στη γωνία, να κρυφακούει, αν αυτή η οικογένεια ακούει Δυτικό Βερολίνο, δυτική τηλεόραση. Λοιπόν, και είχαμε και τα προβλήματα που είχαμε με τους Ανατολικογερμανούς, ας πούμε, οι οποίοι προέκυψαν ίσως περισσότερα μετά που έφυγα εγώ. Είχαμε το παράδειγμα της Μαριάννας, της Βιάκη. Η Μαριάννα Βιάκη, εγγονή του Βιάκη, λοιπόν, ήταν η εκφωνήτρια στο σταθμό της Αλήθειας. Στη Λειψία είχαν ένα κανονικό σπίτι με τα 2 το κοριτσάκια, τα οποία είναι εδώ τώρα. Είναι η Ειρήνη και η Εμιλία η Βιάκη, από τον Εμίλιο το Βιάκη. Λοιπόν, τις βλέπω κάθε λίγο και λιγάκι. Αυτές τις έβγαλαν από το σπίτι που μένανε, σε ένα που είχε 3 δωμάτια, και τις πήγαν σχεδόν σε με 1,5 δωμάτιο. Τους πέταξαν από το σπίτι. Λοιπόν, πέρασαν πολλά οι πρόσφυγες στο κουκκό εσωτερικό κυνηγητό. Δεν ήταν απλό. Όταν πήγα στο σπίτι και το σημείωμα, εντάξει, πηγαίνω την άλλη μέρα στην ασφάλεια. Πηγαίνω στην ασφάλεια, αυτά τα γράφω στο βιβλίο μου όλα, βέβαια, δεν ξέρω αν αξίζει τον κόπο να τα λέω. Λοιπόν, και λέω εντάξει, να φύγω σε 6 εβδομάδες και σε 2 εβδομάδες μπορώ να φύγω. Να μου δώσει το διαβατήριο για τη γυναίκα μου. Λέει, δεν είναι δουλειά δική μας, είναι δουλειά της Ερφούρτης, 20 χιλιόμετρα από μια μεγάλη άλλη πόλη. Σε αυτή που επισκέφθηκε ο Βίλι Μπραντ για πρώτη φορά στην Ostpolitik που είχε. Ναι. Λοιπόν, πήγα κι εγώ και εκεί και ήρθε και μου χτύπησε και μου λέει εσύ Έλληνας πρέπει να είσαι, μου είπε. Τέλος πάντων, λοιπόν, και πήγα στην Ερφούρτ την άλλη μέρα, μου λέει δεν είναι δικιά μας, είναι το Υπουργείο Εσωτερικών. Το Υπουργείο Εσωτερικών με παρέπεψαν η Στάζη, δεν το λέγανε Στάζη, αλλά ήξερα ότι ήταν Στάζη. Και τους είπα αυτό και αυτό, θέλω να φύγω, αλλά θα λέω, λένε δεν γίνεται. Λοιπόν, άσε να το σκεφτούμε και θα σας απαντήσουμε. Μου απαντάνε γραπτός, έχω όλη την αλληλογραφία εδώ. Γραπτός μου απαντάνε μετά από 20 μέρες περίπου, δεν έχει σημασία πόσο, και μου λένε να φύγετε εσείς, αυτή είναι Μπούρκαρη, είναι κάτοικος της Γερμανή υπήκους. Δεν είναι Ανατολικογερμανή. Λοιπόν, λέω, πήγα στο Χόφμανε τότε, αρχηγός τέτοιας, πήγα τον είδα και το λέω, κοίταξε κάτι, εγώ δεν φεύγω, εδώ θα μείνω. Λοιπόν, κάτσε λίγο έξω. Μετά από μια ώρα με φώναξε, μου λέει, εδώ θα μείνεις,
Δεν θα μείνει στο Βερολίνο, δεν θα μείνει στη Λειψία, δεν θα μείνει στη Βαϊμάρη, δεν θα μείνει στη Δρέσδη, δεν θα μείνει στο Ροστόκ, δεν θα μείνει στην Καρλ Μάρκστατ. Παραλίγο μόνο Κουμόπουλης δεν μου είπε. Του σταμάτησα, το λέω. Άκουσε να σου πω κάτι. Προτιμώ την εξορία στην πατρίδα μου που έχει θάλασσα και ήλιο παρά την εξορία εδώ. Θα πάω εκεί που θα βρω τη δουλειά μου, που θα δουλέψω και θα ζήσω με την οικογένειά μου. Λοιπόν, έφυγα. Αυτό διήρκησε μέχρι τον Οκτώβρη, 4-5 μήνες. Δεν έφυγα σε 6 εβδομάδες που μου έλεγε, είχαν πάει 5 μήνες. Και με φωνάζανε μετά μια μέρα και μου λένε το βρήκαμε. Λοιπόν, φεύγα, πήγαινα όπου θέλεις. Πήγαινε στην Ελλάδα, πήγαινε στη Ρώμη, πήγαινε στο Παρίσι όπου θέλεις μου λέει, αλλά εκείνα, ναι, να μας ειδοποιήσεις, να μας δώσεις τεκμήρια ότι έχεις σπίτι κανονικό και δουλειά. Εντάξει, δώσαμε τα χέρια, μόνο που δεν φιληθήκαμε με τον Χόφμαν. Με χαρέσει κι εγώ και αυτός με το χαμόγελο, παίρνω το αεροπλάνο, πάω Παρίσι. Έρχεται ο Θόδωρος ο Πάγκαλος τότε, με παρέλαβε από το... Ήταν νοητικό εσωτερικό τότε ο Θόδωρος, από το αεροδρόμιο. Έμενα στο Θόδωρο 3 μέρες και μετά πήγα στον Νικηφόρο τον Παπανδρέου, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο στο Θεσσαλονίκη, και στη Χρήστα την Προκοπάκη, που μετέφραζε Ρίτσο. Και οι δυο αναδύονταν μέσα στην επιθεώρηση τέχνης. Εκεί έμενα. Λοιπόν, πάμε στον Γιώργο τον Καντήλη, έχω εδώ μέσα τα τέτοια, και μας δίνει μια βεβαίωση ότι μου προσλαμβάνει για 5 χρόνια με 7.500 φράγκα. Ψέματα ήταν, δεν πήγαινε για να δουλέψω εγώ. Ψεύτικο ήταν τότε, αλλά με τη σφραγίδα και με την υπογραφή. Ο Γιώργος Καντήλης ήταν αυτός που έφτιαξε το φάκελο το 2004 και ήταν μεγάλος αρχιτέκτονας που ξεκίνησε από το γραφείο του Λεκουρβεζέ. Λοιπόν, εξασφαλίσει αυτό. Παίρνουμε το Χρύσας το συμφωνητικό για το σπίτι, για το ενοικία. Αλλάξαμε το όνομα, έβαλε το δικό μου, συνόηση με τη σπινικουγερά, το μεταφράσαμε με σφραγίδα, μεταφρασμένο, τα πήγαμε στο προξενείο. Και μου λένε, εμείς να τα στείλουμε τα χαρτιά στο τέτοιο. Τα στέλνω αντίγραφα στη γυναίκα μου. Τα στέλνω. Ταχυδρομικός τα έστελα. Λοιπόν, πάει μετά από 20 μέρες η γυναίκα μου, της είπανε, αντισοσιαλιστικά στοιχεία, μεταφράζω τώρα, οπαδούς της πολιτικής του Ντούψικ, λοιπόν, δεν κάνουμε χαρίτσματα. Δεν πρόκειται να φύγει, πήγαινε στη Βαϊμάρη. Μου το είπε, μένα έπεσε από τα σύννεφα, αφού δώσαμε τα χέρια. Είπαμε, παίρνω τη βαλίτσα μου και παίρνω το αεροπλάνο και κατεβαίνω στο Δυτικό Βερολίνο πια. Το Δυτικό Βερολίνο με τη βαλίτσα πήρα το τραμ, το ηλεκτρικό τραμ ήταν αυτό, τέλος πάντων, για να πάω Ανατολικό Βερολίνο. Φτάνω στα σύνορα. Στα σύνορα ήταν αρκετοί Έλληνες που πηγαίνανε για 12 ώρες. Αλλάζανε 25 μάρκα, δυτικά, ανατολικά, και πηγαίνανε μέσα στο τέτοιο, για να πειράσουν καλά, για να φάνε καλά και φτηνά. Κάθε πεντάδα πήγαινε μπροστά και έδινε. Δώσαμε διευθυντή, αργούσε. Κατάλαβα, αργούσε για μένα. Όταν βγήκε ένας χοντρός εκεί πέρα, ο Γαλονάς, είχε τα 4 στα χέρια και το δικό μου το κούναγε έτσι. Και μου είπε τα ίδια λόγια. Αντισοσιαλιστικά στοιχεία, οπαδούς της πολιτικής του Ντούψικ, δεν δεχόμαστε τη λαϊκή δημοκρατία της Γερμανίας. Ο δρόμος για το Δυτικό Βερολίνο είναι εδώ. Έδωσε τα 4 στους άλλους και ο δεύτερος στη σειρά ήταν ο Κάγκας. Ένα φασιστάκι που δούλευε στο προξενείο και ήταν χαφιές για τους Έλληνες. Γνωστός στο Βερολίνο. Αυτός μπορούσε να πάει μέσα, εγώ δεν μπορούσα. Αλλά συνέβη το εξής. Παίρνοντας τις βαλίτσες, τη μία στη βαλίτσα στο χέρι και την άλλη που είχα, ένα σακίδιο είχα, το έβαζα στον ώμο και με μερικές φορές στο χέρι. Γύριζα έτσι, στενοχωρεμένος ήμουνα. Δηλαδή, κάναμε μια συμφωνία. Την
αποποιήθηκαν τη συμφωνία αυτή. Δεν με αφήνουν να πάω μέσα στο Βερολίνο, τι στο διάλογο κάνω. Ερχόντανε ο Κλάους, θυμάμαι το επίθετό του. Ήταν ένας, πρέπει να ήταν ταγματάρχης, αν καλά το γνώριζα μετά τέτοιο. Με τον οποίο είχα κοιμηθεί στο σπίτι του 2 βραδιές όταν με καλέσανε, όταν ήμουν στη Λειψία, να βγάλω λόγο με μεταφραστή ένα για το ρόλο του Νάτο στη Μεσόγειο. Λοιπόν, και κοιμήθηκα στο σπίτι του. Με βλέπει, Χρήστο μου, με αγκαλιά. Μου λέει, τι έγινε, του λέω, το κοιτώ. Έλα εδώ, μου λέει. Πήγαμε, για πες μου. Του είπα όλη την ιστορία του, τι σας είπα. Μου λέει, περίμενε εδώ, φωνάζει την κοπέλα, φέρει το καφέ και μπισκοτάκια και το μεσημέρι να αργήσω, φέρει το φαγητό να φάει. Θα πάω κάτω και πήγαινε στο κόμμα. Ήρθε στις 4 η ώρα. Αυτός ήταν κλαμμένος πια. Και μου είπε, κοίταξε να δεις κάτι, ο ίδιος ο Όλμπρεχτ να πει, τότε ήταν ο Όλμπρεχτ ακόμα, ο Χόνικαρ μετά. Ο Χόνικαρ ήταν τότε, ναι, έχει φύγει ο Όλμπρεχτ. Λοιπόν, και ο Χόνικαρ να πει, να πας, δεν θα σε αφήσουν. Ήταν δουλειά της Στάζη. Και πώς ήταν αυτό. Αυτό το έμαθα πολύ πολύ αργότερα από τον Γκαντάρ, θα έρθει και η σειρά του τώρα, του Γιάννου στον Γκαντάρ, ότι κάθε επιθυμία αδελφού κόμματος θα μπορούσε να αντρέψει μόνο το αδελφό κόμμα. Κανένας άλλος. Έπρεπε το ΚΚΕ να άρει, γιατί το ΚΚΕ έδωσε την εντολή να με τιμωρήσουν. Δηλαδή, για να μην πάρω μέσα στην Ανατολική Γερμανία και φθείρω τους, το είπε μάλιστα, το είχε πει η Αλέγρα τότε, ένας από τους λόγους που ήρθε σε αντιπαράθεση, ότι ξέρουμε καλά τα ελληνικά και παρασύρουμε τα προσφυγόπουλα. Τέλος πάντων, το είχαν πει πολύ αυτό. Λοιπόν, δεν έγινε τίποτε από το τέτοιο. Τέλος πάντων. Και γύρισα στο τέτοιο. Τώρα μετά άρχισε η πορεία μας. Συναντιόμουν στην Πράγα μαζί με τη γυναίκα μου. Αυτοί πέραν το τρένο. Παίρνανε ένα κλειστό τρένο που πήγαιναν, δεν κατέβαιναν, ήμουνα μέσα εγώ. Εγώ μπορούσα να πειράσω με το κλειστό το τρένο από εκεί. Ερχόταν η Μαρτίνα και η Ντίνα είναι η κόρη μου. Λοιπόν, και συναντιόμασταν μια εβδομάδα, 2 στην Πράγα ή στη Βουδαπέστη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα άρχισε η ιστορία με το τέτοιο. Κατέβηκα στη Ρώμη, γιατί τότε ο Νίκος Σουμπανιάς, ο αδερφός του Γιάννη, και με παρέλαβε από το σταθμό. Ήταν πριν φύγει ο Νίκος Σοκαράς, πριν διαφωνήσει στον πρώτο μου ταξίδι που είχα κάνει. Λοιπόν, και κλείνω ραντεβού με την Μπερλινγκουέρ. Και πήγα και του είπα την ιστορία και έγραψε επιστολή στο Χόνικερ. Όταν ξαναγύρισε, όταν ήρθε μετά από 6 εβδομάδες, 8, πώς ήτανε, ήρθε απάντηση από το Χόνικερ, λέει, έγραφε, το πρόβλημα του σύντροφου το πάνω είναι γνωστό. Κάποτε θα το λύσουμε. Apartheid είναι μια λέξη που κάποτε μεταφράζεται από τα γερμανικά. Λοιπόν, και τότε θυμάμαι, δεύτερη φορά που πήγα και έκανε η ευρυσία πορκοντίων, ο Μπερλινγκουέρ, και πέταξε τα βιβλία κάτω από το τραπέζι. Λοιπόν, μετά είχα πει στον Μανώλη, τον Γλέζο, τον είχα πάρει τηλέφωνο, είχα πει στον Γλέζο να μου κλείσει ένα ραντεβού με τον Γιάννη του Γκαντάρ, γιατί μου είχε πει ο Μπαμπανάσης ο Στέργιος, που ήταν καθηγητής στο Βουκουρέστι, στο Βουδαπέστη, μου λέει ότι ο Γιάννης του Γκαντάρ έχει φιλίες με τον Γλέζο και τον λατρεύει τον Γλέζο. Παίρνω το Μανώλη και μου κλαίει ραντεβού. Έχω μια φωτογραφία που περιμένω στο τέτοιο για τον Γκαντάρ. Και πηγαίνω με τη Μαρτίνα, με τη γυναίκα μου και με την κόρη μου. Εγώ πήγα από το Βερολίνο και αυτοί ερχόταν με τρένο, με αεροπλάνο. Πάει στο αεροδρόμιο και δεν άφησαν. Ενώ είχαμε συναντηθεί 6-7 φορές, σκόψανε και το τέτοιο, και το αεροδρόμιο. Λοιπόν, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει αυτό και αυτό
Και μου κλείσει το ραντεβού ο Καντάρα. Και του λέω, πήγα εκεί πέρα, καθίσαμε και μου λέει, για πες μου. Του λέω, του είπα την ιστορία. Παντρεμένος μου, και τώρα συναντιόμαστε και ακόμα και εδώ δεν την άφησα να έρθει. Λοιπόν, και να παρέμβεται κάπως. Γέλασε και μου λέει, εσείς λέει, σράιν, στα ελληνικά είναι ορλιάζεται, ότι εμείς οι σοσιαλιστικές χώρες επεμβαίνουμε στα εσωτερικά του κομματός. Εμείς λέγαμε η Μόσχα μας διέσπασε στο κόμμα τότε. Επί ενωτικής και κοκκό εσωτερικό. Πώς ζητάς από μένα να παρέμβω στα εσωτερικά της Λαϊκής Δημοκρατίας της Γερμανίας. Πριν τελειώσει, η Λαϊκή Δημοκρατία τον έκοψα και του λέω, κοιτάξτε, δεν θέλω να σας φάω το πολύτιμο χρόνο σας, ούτε κι εγώ έχω όρεξη. Αν νομίζετε ότι θα πρέπει να μου κρατάνε τη γυναίκα μου και την κόρη μου όμερο στην Ανατολική Γερμανία, σηκώνομαι και φεύγω. Γέλασε, κάτσε, μου είπε, όχι, αυτό που σου λέω, το ότι να παρέμβω, να λύσω το πρόβλημα δεν μπορώ και δεν το θέλω, αλλά η κόρη σου και η γυναίκα θα είναι εδώ και θα είστε δική μου τέτοιο. Στις 24 ώρες και πράγματι. Στις 24 ώρες ήρθαν και πήγαμε στον Πάλατον τότε και τα λοιπά. Λοιπόν, και μας έβαζε πάνω στο κομμωδίνο, κάθε πρωί βρίσκαμε 170 φιωρίνια. Τέλος πάντων, ήμασταν, ας πούμε, δικοί του γκέστη. Εντάξει. Κατέβηκα ένα φεγγάρι, όταν τέλειωσα, μετά από μια εβδομάδα παίρνω μια κάρτα, την έχω πάνω, από το Δεσποτίδη το Μίμη, που μου γράφει. Και τώρα αρχιτεκτονά μου, επειδή τέλος αρχιτέκτονας, ραντεβού στη Ρώμη, τις 20 του μηνός νομίζω γράφει. Λοιπόν, και πήγα στη Ρώμη. Και εκεί μου είπε ο Δεσποτίδης ότι πριν από μια εβδομάδα ο Παπαδόπουλος ψήφισε ένα νόμο που παραγράφονται όλα τα δικήματα και ότι οι επιστήμονες μπορούν να γυρίσουν. Γιατί είχαν φύγει όλοι. Πήγανε Γαλλία και Αγγλία. Λοιπόν, τότε είχα συλλάβει τα γράφω όλα αυτά. Το Μπαρτσαλίδη και την Άσπα του Παδατσοπούλου. Με όλη την ομάδα αυτή. Που βγάζανε το ριζοσπάστη μαχητή. Και μου λέει, κοίταξε κάτι, θα πας στην Ελλάδα. Ο Διβέρες είναι εκεί. Έχει πάει ο Κώστας. Θα πας στην Ελλάδα και θα συνεχίσεις με τον Κώστα Διβέρη, θα δεις σε επαφή με τον Γιώργο Τομακάτη για να βοηθήσει να βγει ο ριζοσπάστης μαχητής. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτε. Κάναμε ένα γραφείο με τον Κώστα στη Βουκουριστίου, απέναντι από το σπίτι του Μπαρπαήλια του Ηλίου. Πήγε να μας έφυγε η ελευθερία, μας έφυγε καφέ και παίζαμε τάβλη με τον Μπαρπαήλια. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αλλά δεν είχαμε τέτοιο, είχαμε έναν από την ασφάλεια, ασφαλίτες μπροστά στην πόρτα. Ούτε κόσμος ερχόταν, ούτε τίποτα. Λοιπόν, οπότε μας ειδοποιούν. Είχα 6 μήνες στην Ελλάδα. Δεν είχαμε, πήγα δουλειά από εδώ, μου βρήκε ο Λεωνίδας, ο Κύρκος τότε, είχε πουληθεί ο Λεωνίδας, μου βρήκε. Μιλάω για το 71-72 τώρα, Λοιπόν, μου βρήκε δουλειά στο Μπόγδανο, ένα αρχιτεκτονικό γραφείο. Τέλος πάντων, υπάρχει περιπτώσει. Λοιπόν, και τότε, αφού δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτε, ενταχθήκα εγώ σε μια ομάδα στο Μεταξοργείο. Με το Φίβο, με τον Γιώργο, δεν είμαι σίγουρος αν είναι και αυτά τα ονόματά τους. Και μεταξύ μας ήταν μετά. Εγώ ήμουν ο Μιχάλης, ας πούμε. Λοιπόν, και παίρνω μια ειδοποίηση από τον Μπριλάκη, μέσω του Παπαθανασίου, του δασκάλου, ότι η οργάνωση χτυπήθηκε και δεν σας πιάσαν ακόμα, περιμένουν να βρουν την κεφαλή. Και πήγα στο υπόγειο του που είχαμε την επιθεώρηση τέχνης, για 9 μέρες κρύφτηκα, τα γράφω και αυτά, λοιπόν, και ήρθανε ο Παπαθανασιόπουλος, ο Μίτσος,
ήταν παλιός βουλευτής το 1958 από την Πάτρα, με πήραν μέσα σε ένα αγροτικό, από την Πάτρα σε ένα καράβι, η Γομενίτσα, και πήγα Γερμανία. Στη Χούντα πάλι. Η Χούντα 8,5 μήνες στη διάρκεια της Χούντας ήμουν εδώ. Και έφυγα. Δούλεψα βέβαια. Σου λέω, επειδή το ήξερα αυτό και δεν φοβόμουν, μου είπαν δεν θα σε πειράξουν. Είσαι ο πρώτος που πας, από τις πρώτους που πας, και αν σε πειράξουν εσένα, τέλειωσε το πανηγύρι τους. Εγώ είμαι γνωστός. Ή τότε μόνο στην Ενωτική Κεντρική Επιτροπή. Ενωτικά πριν γίνει το κουκού εσωτερικό. Λοιπόν, μου το είπανε, δεν σε πειράζει κανένας. Και πήγαινα, αφού με πήρανε μία φορά, πολλές φορές βέβαια, με πήγανε στην ασφάλεια. Και εκεί το τίθο, ο Μπάμπαλης και ο Μάλιος είχαν τα μανίγια τους άσπρα που κάμισα, γραβάτες κόκκινες λιμένες μέχρι εδώ, και κάθεσαν απέναντί μου, βγάζουν τα περίστροφα και τα βάλανε με την κάνη προς μένα, με πιάσαν τα γέλια. Και εκεί φέρνουν δύο ντουσέδες. Ο ένας έγραφε 1959-1965. Λοιπόν, να ξεφυλίζουν και να μου λένε την τάδε το μηνός έπεσα με το Θόδωρο του Πάγκαλο που με έραζες προκηρύξεις για την πορεία της ειρήνης. Την τάδε το μηνός με τον Νίκο του Γεωργακόπουλο, με την Πόπη της Βιλέκου. Λοιπόν, όταν τελειώσανε, και μου είπαν και τον πατέρα σου, άκουγε τη φωνή της αλήθειας από το παραθυράκι και άφηνε ανοιχτό το παράθυρο και μάζευε τις χωριάτισες. Ερχόταν οι χωριάτισες να ψωνίσουνε, τις μάζευε για να ακούσουν φωνή της αλήθειας, τέτοια πράγματα δηλαδή που είχαν. Όταν τέλειωσα, λέω ο Μπάμπαλης, έχεις να προσθέσεις να εφηρέσεις τίποτα? Λέω, χυλώντας, του λέω, τι να προσθέσεις να εφηρέσω? Μου θυμίσετε πράγματα, σας ευχαριστώ για αυτό που τα είχα ξεχάσει, τους λέω, γελώντας. Δεν το πήζε cowboys, αλλά το πήζε άνετος. Δεν με πείραξε κανένας. Με φώναξαν ξανά. Με φώναξαν ξανά στην ασφάλεια κάτω στο κέντρο. Για ένα παιδί, για το Βαγγέλη το Μαργόνη, ένα συμμαθητή μου. Έχω φωτογραφία με το Βαγγέλη εδώ. Λοιπόν, αυτό του γενικού ήταν στην εξοκοινοβουλευτική αριστερά. Λοιπόν, και ξέρανε ότι ήταν συμμαθητής μου στην Άγναντα, που έχουμε τη φωτογραφία. Και του λέω, κοίταξε, μια χαρά παιδί ήταν ο καλύτερος μαθητής, ήταν από τους καλύτερους μαθητές, αν όχι ο καλύτερος, το γράφω μέσα κιόλας. Λοιπόν, ξεπόλυτος ερχόταν στο σχολείο, λοιπόν, και μου λένε δικηγόρος, έγινε δικηγόρος. Εγώ καν δεν ήξερα να είναι δικηγόρος. Λοιπόν, τέλος πάντων, του είπα από εκεί πέρα, δεν τον έχω ξαναδεί. Αυτό ήθελα και μ' άφησαν πάλι. Δεν με πείραξαν καθόλου. Πήγα Δυτικό Βερολίνο, εφόσον δεν μπορούσα στο Ανατολικό να είμαι κοντά στην οικογένεια. Όχι. Ναι, αλλά στην αρχή ήσασταν στο Μόναχο. Μόναχο και πήγα και φτιάξαμε, έγινε γραμματέας εγώ. Ωραία. Και πρόεδρος του Πατριωτικού Μητώπου. Έχω και την τέτοια από την αστυνομία μέσα, τη φωτοτυπία που πρόεδρος, γραμματέας και ταμείας. Γιατί τότε μόνο έτσι πήρα άδεια παραμονής και άδεια εργασίας. Γιατί σύμφωνα με το Σύνταγμα, ότι διωγμένοι από τη Χούντα και τα λοιπά, και στείλαμε την αστυνομία την αίτηση και την έκρινε αστυνομία και ήμουνα ο επίτιμος πρόεδρος του Πατριωτικού Μητώπου. Ήσασταν επίτιμος. Ο πρόεδρος... Όχι, ο πρόεδρος. Ο επίσημος ήθελα να πω. Συγγνώμη. Και ταυτόχρονα σε εκείνη τη φάση δρομολογείται την αλλαγή από όλοι όσοι είναι στο πατριωτικό μέτωπο να περάσουν στο εσωτερικό. Ναι, κάναμε οργάνωση κουκού εσωτερικού, γραμματέα εμένα και ταμείο του Γιάννη του Σταματέκου. Μάλιστα. Και ο Ρήγας Φεραίος τον διατηρήσαμε τον Ρήγα Φεραίο και μάλιστα μέσα στο Πανεπιστήμιο, στο Σχολείο Μηχανικών, με τα παιδιά που ήταν πολύ καλά παιδιά και καλή σύντροφη. Είχαμε καλή οργάνωση. Δηλαδή, βάζανε μπροστά πλάτη τα παιδιά. Είχαμε οργάνωση στο Ρήγα Φεραίο, το οποίο δούλευαν σαν Ρήγας Φεραίος. Κάναμε διαδηλώσεις. Έχω φωτογραφίες που λέμε Δυτικό Βερολίνο, που είμαι μπροστά ο αδερφός μου και ο Σταματέκος. Ας πούμε μπροστά διαδήλωση μεγάλη με Γερμανούς. Αυτές πώς τις οργανώνατε τις διαδηλώσεις? Χρειαζόταν να πάρεις πώς? Δεν πέραμε καμιά. Ήταν πρώτα το Πανεπιστήμιο.
Εκεί, στη Μέτζα, εκεί που τρώγανε τα παιδιά, ήταν μια αίθουσα και κάθε Σάββατο συνεδρίασαν οι οργανώσεις. Υπήρχαν εμείς, υπήρχε η μεγάλη ομάδα, η οργάνωση, το ΕΚΙ, με τον Χρήστο τον Πίστη, την Άννα τη Φιλίνη, τον Άγγελο τον Μπόγκογλου, τον Μπανάγο, μεγάλη τέτοια, τους Πίστηδες όλους και τα λοιπά. Λοιπόν, ήταν το ΚΚΕ, ήταν το Πασόκ και εκεί γινόταν μάχες. Και στη μία, εμένα με λέγανε Παρτσαλιδάκι και με έβγαλε η Άννα η Φιλίνη, ήταν με το ΕΚΙ Άννα τότε. Λοιπόν, όταν ήρθα εγώ από το Μόναχο, πήγα στην πρώτη συγκέντρωση. Κάθισα μαζί με τα παιδιά, με τον Κώστα, τον Παπαναστασίου και με τα άλλα τα παιδιά, τα δικά μας. Λοιπόν, η Άννα έκανε τον πρόεδρο της συνέλευσης, της συζήτησης. Λοιπόν, και λέει ποιος θα γραφεί να μιλήσει, σηκώνανε τα χέρια, σηκώθηκαν και εγώ το χέρι. Λέει ποιον εκπροσωπείς. Εν τω μεταξύ, για να μην ξέρε, ούτε τον μην ξέρε γιατί, ερχόταν επιθεωρητής τέχνης, μαζεύαμε φαγητά και τέτοια και πηγαίναμε όταν ήταν ο Κώστας, ο Φιλίνης στην Αίγινα, κάθε Σάββατο. Και μην ξέρε. Και αυτή η Κιλίτσα η Λουλή. Πηγαίνουμε. Λοιπόν, λέει, δεν μου είπε το όνομά μου, ποιον εκπροσωπείς εσύ, μου λέει. Λέω το κουκκό εσωτερικό. Μούγκα μέσα. Για πρώτη φορά ακουγόταν το κουκκό εσωτερικό στο Βερολίνο. Δεν υπήρχε. ΠΑΜ υπήρχε. Το ΠΑΜ, σαν ΠΑΜ γινόταν και συνελεύσεις και τα λοιπά. Λοιπόν, και μετά την ομιλία, κάτι έγινε εκεί πέρα και πήγα να κάνω μια παρέμβαση, να κάνω μια έτσι. Κάτι εσύ κάτω ρε Παρτσαλιδάκι. Μου λέει και κοιμόμενε το Παρτσαλιδάκι. Ο Γιάννης ο Μπαλάφας, αυτοί οι περισσότεροι με ένα Παρτσαλιδάκι ακόμα. Όλες οι οργανώσεις ήταν μέσα. Όλες μέσα και μιλούσαμε ιδεολογικά πράγματα. Μετά γινόταν τις συμβολής, γινόταν σκοτωμός. Το ΕΚΙ μαζί με το ΚΚΕ, πλακώθηκαν μια-δυο φορές. Ήτανε γυρές. Το ΕΚΙ έχει μεγάλη οργάνωση. Και στη Λέχη. Γιατί δεν ήταν μόνο ο Μπίστης και η Άννα Φιλίνη και ο Παναγός, ήταν ήταν μετά, ήρθε εδώ και ήταν δημοσιογράφος, όχι Στάικος, τέλος πάντων, πάση περιπτώσει, δεν τα θυμάμαι όλα τα. Ο Καμπουριδής, ο Τάκης, ο Λάκης, ο Καμπουριδής, ήταν πάρα πολύ τότε μέσα στο... Τι είχατε, ήταν κάποιο συντονιστικό αντιδικτατορικό αγώνα και ήσασταν? Ήταν οργάνωση το ΕΚΙ. Όχι, οργάνωση το ΕΚΙ, το καταλαβαίνω. Θέλω να πω, αυτές οι κοινές συνελεύσεις με μπερδεύουν. Τι ήτανε? Ήτανε το συντονιστικό του αντιδικτατορικού αγώνα, τι ήταν, γιατί συνεδρίασαν? Όχι. Ήταν ιδεολογική αντιπαράθεση από τις οργανώσεις το τέτοιο. Και το είχατε έτσι καθιερωμένο κάθε εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα. Τρώγατε τα λυσακά σας? Ω καλά. Όχι, αλλά γινόταν συμβουλής. Για μία φορά, σε μια ομιλία που είχα κάνει εγώ, είπα ένα τσιτάτο του Λένιν, χωρίς να το πω, και ο οποίος μιλούσε για τον αθλητισμό. Και πλάκωσε το ΚΚΕ ένα τέτοιο. Και όταν μετά τέλειωσα και είπα Β' Λένιν, σελίδα τάδε, αρχίζουν να τις κοροϊδεύουν οι τέτοιοι το ΕΚΙ και πλακώθηκαν στο ξύλο. Αίμα, πολύ αίμα είχε δει εκείνη την ημέρα. Γυρίζαμε από πόλη σε πόλη. Εγώ ήμουν και μέρος του γραφείου Γερμανίας. Πήγαινε και στη Ρώμη. Γυρίζαμε στα πανεπιστήμια, ιδιαίτερα στους μετανάστες, στα εργοστάσια κτλ. Λοιπόν, μιλούσαμε, κάναμε πολλή δουλειά, μοιράζαμε προκηρύξεις, βγάζαμε το κόσμο της προκηρύξεις. Έχω το φάκελο πάνω για τις θέσεις του ΚΚΕ, για τους στόχους, το έθνος, όλα αυτά τα μοιράζαμε. Κάναμε πολλή δουλειά στο Δυτικό Βερολίνο. Συγκεντρώσεις, στέλναμε κάτω ανθρώπους. 3 φορές ήρθε ο Γκιούντερ Γκράς. Τον έχεις ακουστά τον Γκιούντερ Γκράς. Μία φορά ήρθε από το Βερολίνο, του στείλαμε κάτω για να βρει τον τέτοιον, τον Γιώργο, τέλος πάντων. Να βρει κάποιο δικό μας, ας πούμε, διάρκεια της Χούντας.
Έστελα εγώ μια φίλη μου 2 φορές με υλικό κάτω στην Ελλάδα, Γερμανίδα. Και βάζανε το κεφάλι στον τροβά και ερχόντανε. Όπως πήγε 2 φορές στο Παρίσι, εγώ την έστελα για να μου βγάλει διαβατήριο, ο Κονομάκος. Μέσα έχω ένα πλαστό διαβατήριο. Με αυτό εγώ δεν είχα διαβατήριο. 11 χρόνια. Το διαβατήριο το ελληνικό που το έχω μέσα το πρώτο μου είχε 10 μέρες. 21 Οκτωβρίου το 65 μέχρι 31 Οκτωβρίου το 65 πάλι 10 μέρες θα έπρεπε να επιστρέψω στην Ελλάδα. Εγώ έμεινα στην Ανατολική Γερμανία. Δεν είχα. Όσο γύρω με Ανατολική Γερμανία είχα ένα Fremdenpass, το λέγανε, γερμανικό. Με αυτό πήγα και Παρίσι με αυτό μπορούσα να κινηθώ στην Ευρώπη. Με αυτό, με το ανατολικό τέτοιο. Μετά, όταν πήγα στο Δυτικό Βερολίνο, δεν είχα διαβατήριο, ούτε μου έβγαζε. Και πριν και μετά τη Χούντα. Και ήμουνα 3 πλαστά διαβατήρια. Εκεί έχω νομίζω το 3ο πλαστό μέσα. Μιλάνε Καμάτσο. Λοιπόν, με τη φωτογραφία μου και τα λοιπά. Μου τα έκανε ο Κονομάκος στο Παρίσι, με τα κανονικούς. Είχαμε με τους Ιταλούς βέβαια, με τους Ιταλούς πάρα πολύ μεγάλοι, με τους Χιλιανούς. Κάναμε τότε, όταν έγινε στη Χίλη το πραξικόπημα, κάναμε μια οργάνωση υποστήριξη στη Χίλη. Και ήμουν στο Προεδρείο μαζί με το Σρένταρ. Που έγινε, στο βιβλίο μου έχω και μέσα επιστολές, μια αλληλογραφία με το Ότο Σίλε. Τον είχα δικηγόρο εγώ στο Βερολίνο. Ο Ότο Σίλε ήταν υπουργός δικαιοσύνης στην κυβέρνηση του Σρένταρ. Μίλησα κιόλας, σαν υπουργός που ήταν, μίλησα μαζί του. Τον πλήρωνα βέβαια. Όταν πήγα στο Βερολίνο, πριν κάναμε το ΠΑΜ για να γίνω πρόεδρος και να βγάλω άδεια παραμονής, θα μπορούσαν οι Γερμανοί να με βάλουν στο αεροπλάνο να με στείλουν στην Αθήνα. Τότε έπρεπε να έχω ένα δικηγόρο. Εγώ έβαλα 2 δικηγόρους. Πλήρωνα 350 ευρώ το μήνα. Έχω μέσα και το χαρτί που μου στέλνανε να πληρώσω τα 350, έτσι να φαίνεται. Λοιπόν, είχα τον Ότο Σίλε, ο οποίος ήταν εξωκοινοβουλευτικός της αριστεράς. Ήταν μαοϊκός. Μετά πήγε στο Σρένταρ. Και το Μπούς, Wolfgang Busch, ήταν στην κυβέρνηση των Μπραντ, στην δημαρχία του Μπραντ, του Βίλι Μπραντ, στο Δυτικό Βερολίνο, ήταν υπουργός εσωτερικών, στη δημαρχία. Λοιπόν, αυτούς 2 είχα, αυτούς τους πλήρωνα. Μέχρι που έγινε, μετά από όταν έγινα και πήρα άδεια παραμονής και άδεια εργασίας, τους σταμάτησα και τότε μου έγραψαν την επιστολή. Κάπου να χρωστούσα, δεν θυμάμαι πόσα έπρεπε να τους δώσω και τις τα έδωσα βέβαια. Λοιπόν, για να μην με βάλουν στο αεροπλάνο και φύγω. Αυτό το βιβλίο που έγραψα, αυτά είναι η ιστορία μου. Είναι και ο Λέξης που με πήρε τηλέφωνο. Πώς θα αντίξα ρε πουστή μου, λέω, όλη αυτή την περιπέτεια. Παρόλα αυτά μου λέει για το βιβλίο, είναι μια παρακαταθήκη που αφήνει στα παιδιά σου και στην αριστερά. Λοιπόν, ο Μπαλάβας, πώς άντεξε ρε μαλάκα, μου λέω, στην τέτοια. Ο Νίκος Σοφίλης πάλι το ίδιο, πώς άντεξες. Είχα πάρα πολλές περιπέτειες, 4,5 χρόνια για την ιστορία της Μαρτίνας και της Δίνας, αναστάτωσα την Ευρώπη. Σου λέω, μέχρι Μπερλιγκουέρ, μέχρι Καντάρ, τον κόσμο όλων, τον Μανώλη τον Γλέζο και μετά το κουκό εσωτερικού όλο στο πόδι. Δεν ήταν εύκολη η ιστορία. Άντεξα. Εγώ στο Τέρτσο Μόντο υπήρξε μια φουλιά. Πρώτα εκεί ήταν το κόμμα. Εκεί κάναμε τις συνελεύσεις στο πίσω στο δωμάτιο, πίσω από το μπαρ, που είναι αποθήκη ήταν τώρα που πήγα τελευταία. Λοιπόν, εκεί κάναμε τις συνελεύσεις. Εκεί, από τις 10 η ώρα μέχρι τις 5 ώρα το πρωί, καλά τραπέζι δεν υπήρχε, αλλά μπορείς να κινηθείς μέσα, φοιτητό κόσμος. Εκεί θα δεις, αν πας και τώρα ακόμα, θα δεις το Μότσετούγκ, το Βιετναμέζο,
Το Χοτσιμίν. Το Χοτσιμίν εγώ τον κρέμασα στις 29 Νοεμβρίου το 1972. Έχει πάρει εκεί είναι ακόμα. Αυτό είναι δώρο μου, το έκανε ο γραμματέας των Βιετναμέζων των φοιτητών, ο γραμματέας ο Τιέμ. Λοιπόν, μου το έκανε δώρο και το κρέμασα και εκεί είναι ακόμα. Αυτό ήταν δικό μου ο Χοτσιμίν. Λοιπόν, και το Τέρτσο Μόντο δεν ήταν μόνο αυτό, ήταν και το σημείο συνάντησης, όλων που ερχόταν ο Μπρελάκης, ας πούμε, όταν ερχόταν επίσημα ο Θοδωράκης Παραμουτσχάρη, πήγαινε στο ξενοδοχείο, όπως μια φορά ήρθε με τη Μελίνα και τον Ντασέν, με παίρνει ο Νίκος στο Παρίσι, μου έρχεται η Μελίνα και με τον Ντασέν και θα είναι και ο ψηλός εκεί, ο Θοδωράκης. Λοιπόν, πάω στο Βιλενό Χοτέλ και τότε ήρθε να προβάλλει το φιλμ εδώ Πολυτεχνείου, του Ντασέν. Πήγανε, εγώ είχα φύγει τότε, έπρεπε να πάω στην Πράγα, μονομερής και να έρθω την άλλη μέρα. Την άλλη μέρα που ήρθα πήγα είχε προβληθεί τότε, είχε γίνει φωσταρία. Έκανε μεγάλη φωσταρία. Ένα άφηνε. Λοιπόν, μου το ξέσχισαν, μου λέει, χτυπιόταν η Μελίνα η φουκαριέρα. Το Πολυτεχνείο το ζήσα εγώ στο τηλέφωνο. Με πήρε ο Κώστας ο Δεβέρης με ανοιχτό το τέτοιο και ακούγαμε και τις μπαλωθιές, ας πούμε, και το ραδιόφωνο που έλεγε η Δαμανάκη εδώ Πολυτεχνείο. 2,5 ώρες ανοιχτό. 2,5 ώρες ακούγα στο τηλέφωνο. Τα ακούγαμε όλοι. Είχαμε πέσει απάνω όλοι και τα ακούγαμε. Στο Τέρτσο Μόντο ήμουνα. Όλα τα είχαμε μάθει. Δεν ήταν... Η Χούντα έπεισε, εγώ γύρισα στην Ελλάδα τότε. Πότε ακριβώς γύρισατε? Μετά τον Καραμαλή. Γύρισα να ψηφίσω. Τον Οκτώβρη δεν έγινε το μου ψήφισμα. Και το Δεκέμβρη γράψαμε το γράμμα με τον Δρακόπουλο και με τον Κύρκο και το Γενάρη βγήκε η γυναίκα μου τέτοιο. Ξαναπήγα εγώ Βερολίνο. Στο Βερολίνο έκανα δοκτοράτο, στο Δυτικό Βερολίνο. Λοιπόν, και έπαιρνα 1.050 μάρκα το μήνα, υποτροφία. Αλλά δούλευα και στο Τέρτσο Μόντο, δούλευα Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Μπορούσα να τα βγάλω πέρα, έστειλα εκεί ορισμένα πράγματα στη γυναίκα μου και στην κόρη μου. Μετά, τα ταξίδια που έκανα στη Ρώμη, δεν είχαμε ταμείο. Σαν κουκό εσωτερικό δεν είχαμε ταμείο. Την τσέπη μας τα βάζαμε. Και δούλευα. Τότε έπαιρνε 85 μάρκα έπαιρνα τη βραδιά, έβγαζε και κάνα 60-70 μπορμπουάρ και τα βόλευα. 300-400 ευρώ το 15ημερο σίγουρα είχα. Για να μπορέσω να κινούμαι. Δούλευα στο Τέρτσο Μόντο. Ερχόταν, έκανε μάθημα στο Πολυτεχνείο και ερχόταν οι φοιτητές. Την πρώτη μέρα είχα σοκαριστεί που παρήγγειλαν μπύρα σε μένα. Και ανέβηκα σε μια καρέκλα της έβρε, παιδιά, πρέπει να δουλέψω, έχω ανάγκη να δουλέψω και δουλεύω. Είναι σαν να με ξέρετε γκαρσόν, δεν με ξέρετε για δάσκαλο. Η προοδευτική Γερμανία, το S5 βοήθησε πάρα πολύ, βοηθούσε. Λοιπόν, καλά, οι άλλοι, το CDU, CSU δεν βοηθούσε κανείς, μας μόντζουχαν, δεν ήταν αυτό. Αλλά ήταν μια επαναστατημένη νεολαία το Βερολίνο. Ήταν τότε το φεμινιστικό κίνημα, στην έξαρσή του, λοιπόν, και ήταν η νεολαία του Ντούτσκι. Τον ξέρεις τον Ντούτσκι. Λοιπόν, από εκεί είναι ο Ντούτσκι. Λοιπόν, γράφω τα 5 τελευταία χρόνια στο Δυτικό Βερολίνο σε μια ένα επαναστατημένο Βερολίνο, μια επαναστατημένη Ευρώπη, της νεολαίας εννοώ.
Και 5 χρόνια πέρασα εκεί. 5,5 στην Ανατολική Γερμανία και 5 στη Δυτική. Κοίταξτε, δες κάτι. Παραδείγματος χάρη, και για τους Έλληνες, ιδιαίτερα στο Παρίσι, οι Έλληνες οι επιστήμονες που πήγανε, είχαν την τέτοια, τις ευκολίες, πάρα πολλές ευκολίες. Στην Ιταλία πάλι. Δεν ήταν μόνο ο Μπερλινγκουέρ, αλλά και οι Ιταλοί μαζί μας ήταν. Είχαμε όλες τη βοήθεια, ιδιαίτερα από αυτές τις χώρες τις μεγάλες, ας το πω έτσι, ευρωκομμουνιστικές χώρες. Ο Μπερλινγκουέρ είχε 36%. 29 και 5% είχε ο Μαρσέ, ο Τζορτζ Μαρσέ. Και 21% είχε ο Σαντιάγο Καλίλιο στην Ισπανία. Αυτοί είχαμε αδελφικές σχέσεις. Και βοήθησαν πάρα πολύ. Τι βοήθεια που είχαμε και στην Ιταλία τώρα, ολόκληρο κόμμα ήταν. Ναι. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.